Γεια σας από το γήπεδο του Αγίου Παύλου, όπου κεραυνός Αγίου Παύλου και Δόξα Σύρου τίθονται αντιμέτωποι για τη 19η αγωνιστική του πρωταθλήματος της Β κατηγορίας του τρίτου ομίλου. Ένα παιχνίδι που αναμένεται με ιδιαίτερο ενδιαφέρον, μια που η βαθμολογική θέση των δύο ομάδων είναι μόνο ένας βαθμός που τους χωρίζει. Διαιτητής στο σημερινό παιχνίδι είναι ο κύριος Γαρυπίδης και βοηθοί οι κύριοι Προδαφίκας και Χατζηγεωργιάδης. Να αναφέρουμε ότι υπάρχει και ένα λεπτό σιγή, θα μάθουμε και θα πούμε περισσότερα σε λίγο. Ένα λεπτό σιγή κρατήθηκε για τον ποδοσφαιριστή τον Κατσουρί. Και ενώ το παιχνίδι ήδη έχει ξεκινήσει, ο κ. Γαρυπίδης έδωσε το ποδοσφύριγμα. Να αναφέρουμε και τις θέσεις για τον κεραυνό Αγίου Παύλου. Ο τεχνικός ο κ. Στρατατζηγιώργος έχει επιλέξει τους Μαυρομάτι, τον Δημήτρη με το νούμερο 1, Καλφαδόπουλο, Καραλιόπουλο, Μπατσιόκη. Νούμερο 5 ο Αρβανίτης αρχηγός, Χατζημιχαήλ, Παπα-Νικολάου, Χατζιανέστης, Μιχάλογλου, Καστανίδης και Δόντσης. Ενώ από την άλλη ο κ. Τρούτζος Χρήστος, τους Καμαριώτη, Κούτλα, Κόντα, Καρακόλη, το Χριστίδη το Δημοσθένη, Δερέμπεϊ, Γουνιώτη τον αρχηγό με το νούμερο 7, Κολόπτα, Χριστίδη τον Αργύρη, Τεκίδη και Τσετσενέ. Ενώ όπως αναφέραμε παρατηρητής είναι ο κ. Τσιονάκης και στις πρώτες βοήθειες ο κ. Χατζιαθανασίου. Με τα κόκκινα και άσπρα που βλέπετε στις οθόνες σας είναι η Δόξα Σύρου, ενώ από την άλλη με τα κόκκινα παντελονάκια και τις άσπρες και κόκκινες μπλούζες είναι ο Κεραυνός. Ενώ η μπάλα πέρασε πίσω στον Καμαριώτη. Να αναφέρουμε την βαθμολογία έτσι πως έχει διαμορφωθεί σε 18 αγώνες. Στις πρώτες θέσεις βρίσκεται η ομάδα του Φιλήρου, ενώ ακολουθεί ο Φίλιππος Παλαιοκάστρου, Θερμαϊκός και Πάο Δορκάδας που συμπληρώνει την τετράδα με 27 βαθμούς. Ενώ στην 7η θέση βρίσκεται η Δόξα Σύρου με 21, ενώ λίγο πιο κάτω στην 8η θέση ο Κεραυνός Αγίου Παύλου με 20 βαθμούς. Κολόπτας είναι έτοιμος τώρα για την εκτέλεση του πλαγιού από τη δεξιά πλευρά στο χώρο της άμυνας του. Θέλει να περάσει στο χώρο του κέντρου προς τον Χριστίδη. Κόβεται. Κολόπτας συνεχίζει, μια που οι κόντρες τον ευνοούν και υπάρχει σφύριγμα τώρα και φάουλ το οποίο θα κερδίσει ο αγωνιζόμενος της Δόξας από τη δεξιά πλευρά με τον χώρο της μεσαίας γραμμής. Κυριάκο! Πάνω στην μπάλα βρίσκεται ο Χριστίδης ο Δημοσθένης, ο οποίος θα αναλάβει από ό,τι φαίνεται την εκτέλεση του φάουλ για την ομάδα της Ασύρου και πράγματι εκτελεί. Σέντρα σούτα από ό,τι βγήκε στη συνέχεια και η μπάλα περνάει στον Μαυρομάτο Δημήτρη, τον goalkeeper της ομάδας, ο οποίος είναι κάτω τα καρέ της ομάδας του Κεραυνού επί ένα χρόνο, και ο Καλφαδόπουλος και ο Καραλιόπουλος. Ενώ οι υπόλοιποι παίκτες έχουν ξεκινήσει από το παιδικό τμήμα της ομάδας του Κεραυνού. Θέλησε να πετάσει ο Καλφαδόπουλος, προς τιμήν κόπηκε από τον Κόντα και στη συνέχεια υπάρχει πλάγιο από τη δεξιά πλευρά για την ομάδα του Κεραυνού. Επάνω στην πλάτη βρίσκεται ο Χατζημιχαήλ, ο οποίος είναι και φαντάρος. Χατζημιχαήλ στην εκτέλεση του πλαγιού από τη δεξιά πλευρά θέλει να περάσει προς το μέρος του Μιχάλογλου. Ο Μιχάλογλου δεν είναι αποδέκτης, όμως υπάρχει πλάγιο το οποίο παραχώρησε ο Κόντας. Έτσι συνεχίζει και πάλι ο Χατζημιχαήλ, το πλάγιο το οποίο εκτέλεσε. Η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή, το πολύ καλό σου το οποίο βγήκε στη συνέχεια. Πολύ καλό το σου το οποίο η μπάλα μόλις λίγο πάνω από το δοκάρι του Καμαριώτη. Το σου το οποίο βγήκε από τον Δόντσι μόλις το δεύτερο λεπτό. Στη συνέχεια έχουμε τώρα την ομάδα της Δόξας με τον Κόντα να περνάει την μπάλα μετά το χώρο της μεσάς γραμμής, όμως αποδέκτης δεν έγινε ο Χριστίδης ο Αργύρης. Οι αμυνόμενοι με τον Χατζημιχαήλ απομάκρυναν, πηγαίνει προς την πορεία της μπάλας και ο Παπα-Νικολάου. Δεν προλαβαίνει, όμως υπάρχει πλάγιο και συνέχεια τώρα για την ομάδα της Δόξας. Χριστίδης εκτέλεσε το πλάγιο, η μπάλα από τη δεξιά πλευρά και στη συνέχεια έχουμε τον Καλφαδόπουλο, ο οποίος παραχωρεί το πλάγιο κοντά στο σημείο του κόνα από τη δεξιά πλευρά. Στην εκτέλεση του πλαγιού πηγαίνει ο Τεκίδης για τη Δόξα Σύρου.
Να αναφέρουμε και τις απουσίες για την ομάδα του Κεραυνού. Ο Ζαζόπουλος, ο οποίος είναι στρατιώτης, ενώ ο Μαστρονικολάου και Ραΐζης, οι οποίοι είναι ασθενείς και δεν αγωνίζονται σήμερα, ενώ υπάρχει και η απουσία του Μπουρμπουτέλη, ο οποίος είναι τιμωρημένος μία αγωνιστική. Ενώ έχουμε τώρα την κατοχή της μπάλας για την ομάδα της Δόξας, η οποία έχει κερδίσει και ένα κόρνερ από τη δεξιά πλευρά και ουσιαστικά είναι η πρώτη τυπική επίσκεψη προς τα καρέ του Μαυρομάτου του Δημήτρη. Τεκίδης είναι επάνω στην μπάλα, ο οποίος θα επαναφέρει στο κόρνερ. Τεκίδης χαμηλά, η μπάλα απομακρύνεται από τους αμυνόμενους της ομάδας του Κεραυνού και τώρα στην αντεπίθεση που βγαίνει η ομάδα του Κεραυνού με τον Χατζημιχαήλ. Χατζημιχαήλ θέλει να περάσει προς τον Μιχάλογλου. Ο Μιχάλογλου δεν έγινε αποδέκτης μπάλας, καθώς ελέγχει ο Καρακόλης τώρα στο χώρο της άμυνας του. Ο Καρακόλης θέλει με μία να περάσει δεξιότερα προς το μέρος του Κολόπτα. Κολόπτας έχασε προς στιγμή μια που πιεζόμενος, έτσι έχουμε τώρα την κατοχή με τον Αρβανίτη στο χώρο του κέντρου και στη συνέχεια ο Αρβανίτης, ο αρχηγός της ομάδας του Κεραυνού, είναι αυτός ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ. Το φάουλ το οποίο εκτελέστηκε γρήγορα από πάσα και έτσι έχουμε την κατοχή για την ομάδα του Κεραυνού από την αριστερή πλευρά. Η μπάλα μάλλον δεν πέρασε δεξιότερα προς τον Καλφαδόπουλο, ο οποίος βγήκε από τα δεξιά, όμως συνεχίζει ο Αρβανίτης, ο αρχηγός. Και τώρα Δόντσης. Δόντσης δεν πέρασε προς το μέρος του Μιχάλου, Δόντσης επέμενε και στη συνέχεια οι απεινόμενοι κατάφεραν να απομακρύνουν για την Δόξα. Η μπάλα επέστρεψε προς τα πίσω εκεί που ο Παπα-Νικολάου θέλησε να περάσει και πάλι μπροστά. Καστανίδης. Η μπάλα επέστρεψε από κόντρα πίσω στον γκολκίπερ του Μαυρομάτου Δημήτρη. Είναι να αναφέρουμε και το παιχνίδι το μεταξύ του οποίο είχαν δώσει δύο ομάδες στην έκτη αγωνιστική. Η ομάδα της Δόξας Σύρου είχε επικρατήσει τότε τις ομάδες του Κεραυνού με 1-0 με τέρμα του Χριστίδη του Αργύρη. Στο 54ο λεπτό είχε σημειωθεί, ήταν το μοναδικό τέρμα εκείνου του παιχνιδιού. Ενώ σε εκείνο το παιχνίδι η απώλεια για την ομάδα του Κεραυνού ήταν ο Χωραφάς, ο οποίος είχε δεχτεί στο 89. Ενώ βλέπουμε μια σέντρα η οποία θα βγει από τον Καλφαδόπουλο, η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή και τώρα η άμυνα της ομάδας της Δόξας θα καταφέρει να βγάλει την μπάλα από τα καρέ του Καμαριώτη. Και τώρα με τον Τεκίδη συνεχίζει. Τεκίδης προς τιμήν κόβεται, μπήκε στη φάση και ο Χριστίδης ο Δημοσθένης. Προσπάθησε να περάσει και κατάφερε προς τιμήν, μια που ο Τεκίδης υπέπεσε στη συνέχεια το φάουλ για να διεκδικήσει την μπάλα. Επάνω στην μπάλα πηγαίνει ο Αρβανίτης, ο αρχηγός της ομάδας, ο οποίος έχει πολύ καλό σουτ. Ο Αρβανίτης θα πάρει πολλά μέτρα φόρα, ίσως θα βγάλει το σουτ απευθείας. Έχει στηθεί και ένα τείχος από πλευράς Δόξα Σύρου. Ο Αρβανίτης έτοιμος για το σουτ, το εκτελεί. Καλό το σουτ, αλλά πάνω από τα δοκάρια του Καμαριώτη. Στο 5ο λεπτό. Να αναφέρουμε και τα παιχνίδια της 18ης αγωνιστικής, μια που σημερινή είναι η 19η. Δόξα Ρετζικίου, Κεραυνός Αγίου Παύλου 3-2. Αν και σε εκείνο το παιχνίδι είχαν σκοράρει Καστανίδης και Καλφαδόπουλος, ενώ η ομάδα του Κεραυνού δεν κατάφερε να επικρατήσει και να πάρει μια πολύ μεγάλη νίκη μέσα στο Ρετζίκι. Και Δόξα Σύρου, Αθλητική Ένωση Καλυθέας Παναγίας Φανερωμένης 0-1. Και οι δύο ομάδες έρχονται από ήττα για να δούμε τι πρόκειται και τι επιφυλάσσει το παιχνίδι των 90 λεπτών, το οποίο πρόκειται να κρατήσει με αμύωτο ενδιαφέρον. Εδώ έχουμε την μπάρα από τον Πατσιώτη, ο οποίος πέρασε στο χώρο του κέντρου και συνεχίζει ο Καλφαδόπουλος για τον Κεραυνό. Ο Καλφαδόπουλος θα περάσει αριστερά, όχι, δεν προλαβαίνει ο Χατζιανέστης. Έγκαιρα οι αμυνόμενοι με τον κόντα απομάκρυναν στο χώρο του κέντρου. Ελέγχει ο Μπατσιόκης για τον Κεραυνό. Όμως στη συνέχεια ο Δερέμπης είναι αυτός που πέρασε την μπάλα από την αντίπαλη πλευρά και το πλάγιο στη συνέχεια, μια που έχει περάσει η μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου. Και ο Χατζημιχαήλ εκτέλεσε το πλάγιο, πέρασε στον Καλφαδόπουλο. Στη συνέχεια έχουμε τον Αρβανίτη, ο οποίος προς τιμήν καταφέρει να κερδίσει, μια που συνεχίζει για τη Δόξα Σύρου ο Τσετσενές. Τσετσενές θέλει να περάσει τον Τεκίδη. Τεκίδης δεν καταφέρνει να προωθηθεί, έτσι έγκαιρα ο Μπατσιόκης κατάφερε να περάσει μπροστά και τώρα συνεχίζει ο Χατζιανέστης. Χατζιανέστης θέλει να περάσει πάσα προς το μέρος του Καστανίδη, κόβεται. Στη συνέχεια η κόντρα φέρνει τον Καστανίδη να γίνεται αποδέκτης με διπλή προσπάθεια και πάλι ο Καστανίδης θέλει να βγάλει από την άλλη, καθώς τρέχει και προλαβαίνει ο Χατζιανέστης. Χατζιανέστης δεν θα προλάβει από ό,τι φαίνεται, μια που έχει σηκώσει τη σημαία του κύριος Χατζηγεωργιάδης. Έτσι υπάρχει πλάγιο και κατοχή για την ομάδα της Δόξας από τη δεξιά πλευρά. Συμπληρώθηκε το 7ο λεπτό εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Κεραυνός Αγίου Παύλου, Δόξα Σύρου 0-0. Κόντας εκτέλεσε το πλάγιο, η μπάλα φτάσει προς τιμή προς τον Κολόπτα. Συνεχίζει τώρα ο Χριστίδης ο Δημοσθένης, θέλει να περάσει στο χώρο του κέντρου. Όμως υπάρχει φάουλ το οποίο θα σφυρίξει ο κύριος Γαριπίδης, δίνοντας κατοχή μετά το χώρο του κέντρου από τη δεξιά πλευρά για την ομάδα της Δόξας. Και πάνω στην μπάλα πηγαίνει ο Τεκίδης, ο οποίος θα αναλάβει την εκτέλεση του φάουλ. Μπαίνετε μέσα στην περιοχή όλοι, ρε. Δύο παίκτες επάνω στην μπάλα και ο Χριστίδης ο Δημοσθένης. Τεκίδης αναλαμβάνει την εκτέλεση, η μπάλα περνάει και στη συνέχεια για να δούμε, μια που κατευθύνεται πλάγια, είναι σωστά για την ομάδα του Κεραυνού.
που θα δοθεί. Ο Χατζημιχαήλ εκτέλεσε το πλάγιο. Η κεφαλιά στη συνέχεια από τον Καστανίδη. Μπατσιόκης, Καστανίδης θέλει να περάσει με μια για να δούμε την μπάλα, αλλά παρόλα αυτά δεν προλαβαίνει ο προωθημένος μπροστά Χατζιανέστης. Έγκαιρα έκοψαν οι της Δόξας. Ενώ τώρα έχουμε την κατοχή με τον Καστανίδη, πιεζόμενο να γυρίσει προς τα πίσω και στη συνέχεια με μία να περάσει την παλιά και πάλι προς το μέρος της Δόξας. Έγκαιρα όμως και πάλι ο Κόντας είναι αυτός ο οποίος πέρασε δεξιότερα στον Χριστίδη τον Δημοσθένη και αυτός θέλει να βγάλει τη σέντρα, όμως έγκαιρα και προτού ο Κούτελας γίνει αποδέκτης. Έκοψαν για τον κεραυνό. Συνεχίζει ο Χατζημιχαήλ. Περνάει στον χώρο του κέντρου, έτσι η ομάδα του κεραυνού συνεχίζει με τον Καστανίδη. Καστανίδης, εδώ υπάρχει φάουλ, μια που πιέστηκε ο αγωνιζόμενος του κεραυνού. Υπάρχει πλεονέκτημα και συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα και πάλι περνάει μπροστά με την ομάδα του κεραυνού να προσπαθεί από τη δεξιά πλευρά μετά το χώρο του κέντρου με τον Καλφαδόπουλο να θέλει να περάσει προς το μέρος του Καστανίδη. Έγκαιρα κόψαν και πάλι με τον Καρακόλη ή της Δόξας. Και στη συνέχεια η μπάλα επέστρεψε και πάλι προς τα πίσω. Η απομάκρυνση της μπάλας φέρνει την μπάλα για πλάγι out για τη Δόξα. Κόντας στην εκτέλεση του πλαγιού, μετά το χώρο της μέσης γραμμής από την αριστερή πλευρά, εκτελεί το πλάγιο. Δεν περνάει την μπάλα προς τους προωθημένους Κούτλα. Στη συνέχεια υπάρχει πλάγιο και συνέχεια για τη Δόξα που θα συνεχίσει με τον Κόντα, ο οποίος προωθείται. Κόντας εκτέλεσε το πλάγιο. Κατάφεραν προς στιγμή του κεραυνού να απομακρύνουν, ενώ στη συνέχεια έγινε αποδέκτης ο Χριστίδης ο Αργύρης, ο σκόρερ, όπως είπαμε, του πρώτου τέρματος που είχε σημειωθεί στο πρώτο παιχνίδι που είχαν δώσει δύο ομάδες. Έγκαιρα και πάλι η μπάλα επέστρεψε πίσω στον goalkeeper του Μαυρομάτου Δημήτρη. Ήδη συμπληρώθηκε το 10ο λεπτό του πρώτου μέρους. Κεραυνός Αγίου Παύλου Δόξα Ασύρου 0-0. Ο Μαυρομάτος ο Δημήτρης επανέφερε. Στο χώρο του κέντρου η διεκδίκηση της μπάλας από τον Κόντα. Η μπάλα στη συνέχεια περνάει πλάγι out για την ομάδα του κεραυνού. Το πλάγιο εκτέλεσε ο Χατζημιχαήλ και στη συνέχεια έχουμε το φάουλ το οποίο θα κερδίσει ο Μιχάλογλου από τον Κόντα και θα δοθεί από τον κύριο Γαρυπίδη. Χατζημιχαήλ πάνω στην μπάλα. Χατζημιχαήλ θα αλλάξει περνώντας από την άλλη. Η μπάλα δεν φτάνει στον Αρβανίτη. Συνεχίζουν όμως με τον Μπατσιόκη στο χώρο της αμυνάτους ή του κεραυνού. Τώρα περνάνε μπροστά προς τον Καστανίδη. Καστανίδης γύρισε προς τα πίσω προς τον Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου μετά το χώρο της μεσαίας γραμμής από την αριστερή. Αλλάζει και πάλι με τον Καστανίδη. Στη συνέχεια η κόντρα και η μπάλα επιστρέφει και πάλι προς τα πίσω. Όμως τελευταίος ο πισοφυλάκας ο Μπατσιόκης είναι αυτός ο οποίος υποπέφτει προς τη μήνυ στο λάθος για να δούμε καθώς καταφέρνει να ανακόψει την επιθετικότητα την οποία δείξε η ομάδα της Δόξας. Και έτσι υπάρχει out. Μια που η μπάλα βρήκε τον προθυμένο κυνηγό της τον Χριστίδη, τον Αργύρη, και έτσι κατέληξε εκτός αγωνιστικού χώρου out για την και κατοχή για τον Μαυρομάτο Δημήτρη, ο οποίος είναι έτοιμος τώρα να επαναφέρει στο ελεύθερο. Η επαναφορά από τον Μαυρομάτη έφερε την μπάλα στο χώρο του κέντρου, η κεφαλιά από τον Αρβανίτη, στη συνέχεια διεκδίκησε και από τον Καστανίδη, ενώ προσπαθεί να περάσει από την αριστερή ο Χατζιανέστης. Ο Χατζιανέστης δεν γίνεται αποδέκτης, έτσι έχουμε τον Ντερέμπεϊ, ο οποίος περνάει την μπάλα προς το χώρο του κέντρου, εκεί που ελέγχει ο Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου και Χατζιανέστης από την αριστερή διεκδικούν την μπάλα. Όμως δυνατά ο Γουνιώτης είναι αυτός ο οποίος κέρδισε, αλλά στη συνέχεια η ομάδα του κεραυνού κατάφερε και πάλι να κερδίσει την μπάλα. Και πάλι όμως οι αμυνόμενοι για την Δόξα καταφέρουν να κερδίσουν. Νέο λάθος και πάλι. Η ομάδα του κεραυνού και πάλι προσπαθεί να περάσει μπροστά, τη φορά με τον Δόντσι. Δόντσι κλείνεται. Δόντσι συνεχίζει από την αριστερή, πιέζεται από τον Κόντα και στη συνέχεια η κόντρα φέρνει και πάλι τον Δόντσι, ο οποίος καταφέρει να κερδίσει. Το γύρισμα του Δόντσι όμως φέρνει τους αμυνόμενους της Δόξας και συγκεκριμένα το Ντερέμπεϊ, πρώτου καμαριώτη του goalkeeper της Δόξας, να απομακρύνει στο χώρο του κέντρου, εκεί που συνεχίζει τώρα με τον Τεκίδη. Τεκίδης θέλει να περάσει την γρήγορη παλιά προς τον Κούτελα. Κούτελας είναι κοντά του και ο Χατζημιχαήλ. Κούτελας συνεχίζει. Κούτελας καταφέρει να περάσει, αλλά στη συνέχεια κόπηκε. Έρχεται και από πίσω και ο Τεκίδης για την ομάδα της Δόξας. Προσπάθησε και ο Χριστίδης να κάψει κάποιο σούτ, αλλά δεν τα κατάφερε. Έτσι τώρα στην αντεπίθεση με τον Μπατσιόκη, η οποία περνάει στο χώρο του κέντρου, θα αλλάξει από την αριστερή κατοικόδοση. Βρίσκεται ο Χατζιανέστης. Χατζιανέστης περνάει πολύ ωραία, όμως τελευταία στιγμή ο Κολόπτας είναι αυτός ο οποίος τον έχει κόψει. Κολόπτας ο οποίος συνεχίζει τώρα, καθώς περνάει από τη δεξιά πλευρά και θα κερδίσει στη συνέχεια το φάουλ. Και βλέπω και την κίτρινη κάρτα την οποία έχει ήδη βγάλει ο κύριος Γαρυπίδης. Και από ό,τι βλέπω θα την υποδείξει στον Μπατσιόκη. Είναι η πρώτη κίτρινη κάρτα στο παιχνίδι.
Αυτή η κάρτα στο 13ο λεπτό, σε αυτό το φάουλ το οποίο έγινε στον αγωνιζόμενο της Δόξας. Έτσι έχουμε το φάουλ και την κίτρινη κάρτα την οποία σημειώνει τώρα ο διαιτητής. Είναι έτοιμη η ομάδα της Δόξας. Πάνω στην μπάλα βρίσκεται ο Κόντας, ο οποίος θα αναλάβει την εκτέλεση. Η μπάλα περνάει μέσα στη μεγάλη περιοχή, όμως έγκαιρα θα κόψουν με κεφαλιά με τον Χατζη Μιχαήλ. Στη συνέχεια το γύρισμα του Κούτλα από πλευράς Δόξας, έπαιρνε την μπάλα που μακρύνονται και πάλι έγκαιρα από τους αμυνόμενους του Κεραυνού. Όμως διεκδικητικός ο Κόντας καταφέρει να κερδίσει, πέρασε προς τον Τεκίδη. Τεκίδης οι κόντρες και στη συνέχεια ο αρχηγός ο Αρβανίτης δίνει τη λύση, ο οποίος συνεχίζει το χώρο της άμυνας του για την ομάδα του Κεραυνού. Θέλει να αλλάξει, περνάει στο χώρο του κέντρου και συνεχίζει καθώς βγαίνει μπροστά με τον Καστανίδη. Καστανίδης θέλει να περάσει, όμως ο Δερέμπης έκοψε την πορεία της μπάλας. Έτσι η μπάλα πέρασε πάλι προς το χώρο του κέντρου, εκεί που συνεχίζει και πάλι ο Χατζιανέστης. Χατζιανέστης, νέα σέντρα. Έγκαιρα αυτή τη φορά ο Καμαριώτης έχει βγει από τα δοκάρια του και μαζεύει την μπάλα. 14ο προς 15ο λεπτό, εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Κεραυνός και Δόξα Σύρου στο 0-0. Η ομάδα του Κεραυνού έχει την κατοχή της μπάλας στο χώρο του κέντρου με τον Μιχάλογλου. Μιχάλογλου κλείνεται, θα προτιμήσει να γυρίσει προς τα πίσω. Και τώρα Αρβανίτης για τον Κεραυνό. Αρβανίτης άλλαξε, πέρασε προς τον Χατζιανέστη. Χατζιανέστης και Ντόντσης. Η μπάλα στο Μιχάλογλου από την αριστερή πλευρά. Μιχάλογλου αλλάζει με τον Χατζιανέστη. Χατζιανέστης θέλησε να αλλάξει και πάλι με τον Μιχάλογλου, όμως η μπάλα δεν έφτασε, δεν βγήκε κάποια σέντρα καθώς έκλεισε ο Δερέμπης και έτσι η μπάλα πέρασε out και κατοχή για τον γκολκίπερ τον Καμαριώτη, ο οποίος θα αφήσει στον Δερέμπη να επαναφέρει στο ελεύθερο. Η επαναφορά έφερε την μπάλα στο χώρο του κέντρου εκεί που διεκδικείται από τον Χριστί τον Δημοσθένη, όμως οι του Κεραυνού είναι αυτοί οι οποίοι πυρογοθούν μια σέντρα προς τη δεξιά πλευρά προς το μέρος του Καλφαδόπουλου. Ο Καλφαδόπουλος κόπηκε από τον Δερέμπε, υπάρχει πλάγιο και συνέχεια από τη δεξιά πλευρά με τον Χατζη Μιχαήλ να είναι πάνω στην μπάλα, ο οποίος θα αναλαμβάνει την εκτέλεση του πλαγιού. Και πάλι ο Κόντας είναι αυτός ο οποίος έχει κόψει για να δούμε τι έχει δείξει πλάγιο. Ή υπάρχει φάουλ, να δούμε τι έχει δώσει. Μια που υπάρχει υπόδειξη σωστά από τον κύριο Πρωταθήκα, υπάρχει φάουλ και κατοχή για την ομάδα του Κεραυνού. Πάνω στην μπάλα βρίσκεται ο Χατζιανέστης, ο οποίος θα αναλάβει να εκτελέσει αυτό το φάουλ. Υπάρχει και το τείχος από δύο άτομα από πλευράς Δόξας πάνω στην μπάλα, στο τείχος και ο Κόντας. Εκτελείται η μπάλα και στη συνέχεια η κεφαλιά η οποία έπιασε ο Μπατσιόκης, έφερε την μπάλα out από τη δεξιά πλευρά των δοκαριών του Καμαριώτη. Στο 16ο λεπτό, σε αυτή τη σέντρα η οποία βγήκε από τον Χατζιανέστη. Ο Δερέμπης επανέφερε για τη Δόξα, η μπάλα πέρασε προς το μέρος του Χριστίδη του Αργύρη. Όμως συνεχίζει η ομάδα του Κεραυνού καθώς έχει την κατοχή την μπάλα στο χώρο του κέντρου, θέλει να περάσει μπροστά στον Ντόντσης, ενώ υπάρχει και φάουλ το οποίο θα δοθεί και η κίτρινη κάρτα η οποία θα δείξει από ό,τι φαίνεται στον Τσερτσενέ και πράγματι η δεύτερη κίτρινη κάρτα του κυρίου Γαρυπίδη, μία για κάθε ομάδα. Πάνω στην μπάλα βρίσκεται και πάλι ο Αρβανίτης, ο αρχηγός της ομάδας του Κεραυνού. Ενώ σημειώνει την κάρτα ο κύριος Γαρυπίδης και θα δοθεί τώρα η συνέχεια με το φάουλ το οποίο έχει κερδίσει ο Κεραυνός Αγίου Παύλου μετά το χώρο του κέντρου. Επάνω στην μπάλα ο Αρβανίτης, ο αρχηγός, ο οποίος περνάει μια σκαφτή πάσα, όμως έγκαιρα κατάφεραν οι μηνωμένοι να απομακρύνουν τον Καρακόλη. Συνεχίζει τώρα ο Αρβανίτης, ο οποίος θέλει να αλλάξει αριστερά περνώντας τον Χατζιανέστη. Χατζιανέστη προλαβαίνει. Δίπλα του ο Μιχάλογλου, ο οποίος γίνεται τώρα αποδέκτης μπάλας. Μιχάλογλου περνάει από την αριστερή για να δούμε αν θα βγάλει κάποια σέντρα καθώς κλείνεται από τον Γουνιώτη. Στη συνέχεια η σέντρα η οποία βγήκε πέρασε out και στην κατοχή για τη Δόξα Σύρου. Αυτή τη φορά θα επαναφέρει ο Χριστίδης ο Δημοσθένης. Τα δύο αδέρφια οι οποίοι αγωνίζονται στη Δόξα είναι με το νούμερο 5 και με το νούμερο 9 ο Χριστίδης ο Αργύρης. Η επαναφορά έφερε την μπάλα στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει η ομάδα του Κεραυνού καθώς βρίσκεται με τον Καστανίδη. Καστανίδης θα να περάσει δεξιότερα στον Καλφαδόπουλο. Ο Καλφαδόπουλος δεν είναι αποδέξει καθώς ο Κόντας έκοψε. Συνεχίζει τώρα ο Κούτλας. Κούτλας κλείνεται καθώς έχουμε τον
Χατζημιχαήλ, ο οποίος κατάφερε προς τη μήνυ να κερδίσει, μια που η μπάλα από τους αμυνόμενους της Δόξας κατάφεραν να περάσουν την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου πλάγια, και το πλάγιο θα αφήσει ο Καλφαντόπουλος, μια που θα εκτελεστεί από τον Χατζημιχαήλ. Χατζημιχαήλ δεν πέρασε προς ποντότσι, έτσι με τον Καρακόλη οι αμυνόμενοι της Δόξας κατάφεραν να απομακρύνουν και πάλι, μπάλα και πάλι εκτός αγωνιστικού χώρου πλάγια. Χατζημιχαήλ και πάλι. Χατζημιχαήλ εκτέλεσε το πλάγιο, μπάλα πέρασε προς το μέρος του Δόντσι. Υπάρχει πλάγιο και συνέχεια και πάλι, μια που βρήκε το πόδι του Κούτλα. Το πλάγιο από τον Καλφαδόπουλο εκτελέστηκε, η μπάλα πέρασε μπροστά προς τον Κασταρίδη, ο οποίος συνεχίζει, η κόντρα προς τα πίσω, έγκαιρα με κεφαλιό Μπατσιόκης πέρασε προς το κόρ του κέντρου. Παπα-Νικολάου, μπάλα πέρασε στον Χατζιανέστη από την αριστερή, Χατζιανέστη συνεχίζει, δίπλα του βρίσκεται ο Καστανίδης, προτιμά να γυρίσει προς τα πίσω προς τον Παπα-Νικολάου. Και εδώ υπάρχει φάουλ, το οποίο θα δοθεί, μια που ο Μιχάλογλου βρίσκεται στο έδαφος. Ο Μιχάλογλου, ο οποίος θα σηκωθεί, θα έχουμε τώρα τη συνέχεια στο παιχνίδι. Το 0-0 διατηρείται εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Η σέντρα μέσα στη μεγάλη περιοχή, όμως ο Καμαριώτης με διπλή προσπάθεια καταφέρει να συγκρατήσει και υπάρχει σφύριγμα και υπόδειξη από τον κύριο Γαρυπίδη, μια που δίνει φάουλ καθώς ο γκολκίπερ κέρδισε την μπάλα, αν και η ασθενή απόκριση προς στιγμήν. Η επαναφορά από πλευράς Δόξας έφερε την μπάλα μπροστά. Διεκδίκησε ο Γουνιώτης, ο αρχηγός, όμως έγκαιρα ο Καραλιόπουλος έκοψε και συνεχίζει τώρα η ομάδα του Κεραυνού στο χώρο του κέντρου, καθώς είναι ο Χατζημιχαήλ, ο οποίος θέλει να περάσει μια γρήγορη πάσα μπροστά. Η μπάλα επέστρεψε προς τα πίσω στον γκολκίπερ τον Καμαριώτη, ο οποίος μάζεψε την μπάλα. Ο Καμαριώτης, ο οποίος δίνει και τη συνέχεια με την επαναφορά. Η μπάλα έχει περάσει, ενώ τώρα έχουμε τον γκολκίπερ τον Μαυρομάτη, ο οποίος έχει βγει. Για να δούμε τι έχει δοθεί. Όχι, δεν έχει δοθεί κάτι. Ο κύριος Γαρυπίδης πήγε πολύ κοντά. Έτσι ο γκολκίπερ ο Μαυρομάτης ο Δημήτρης είναι αυτός ο οποίος έχει τώρα την κατοχή και θα δώσει συνέχεια με το βολέ. Η μπάλα περνάει το χώρο του κέντρου. Διεκδικείται από τον Μιχάλογλου, ο οποίος κερδίζει το φάουλ από τον Κολόπτα και θα δοθεί από τον κύριο Γαρυπίδη. Ο Αρβανίτης επάνω στην μπάλα, ο αρχηγός της ομάδος. Ο Αρβανίτης θα περάσει την πάσα του προς τον Μιχάλογλου, δεν θα περάσει όμως η πάσα, καθώς έκοψαν με τον Δερέμπεϊ του Ισδόξας. Και στη συνέχεια συνεχίζει στο χώρο του κέντρου η ομάδα του Κερβνού με τον Αρβανίτη. Ο Αρβανίτης είναι αυτός ο οποίος κερδίζει το φάουλ από τον Τεκίδη. Ο Αρβανίτης εκτέλεσε το φάουλ, η μπάλα πέρασε μπροστά προς τον Δόντσι, έκοψαν οι αμυνόμενοι, αλλά έχει πάρει ύψος η μπάλα και στη συνέχεια υπάρχει φάουλ, το οποίο θα δοθεί έξω από τη μεγάλη περιοχή. Έχουμε κάποιες διαμαρτυρίες από τον παίκτη της Δόξας, τον Χριστίδη το Δημοσθένη. Ένα πολύ καλό φάουλ το οποίο κερδίσει η ομάδα του Κεραυνού. Το τείχος έχει στηθεί από 4 παίκτες και 5 στον αριθμό από ό,τι μπορώ να διακρίνω τώρα. Είναι αρκετοί παίκτες και από ό,τι φαίνεται ο Αρβανίτης θα αναλάβει την εκτέλεση αυτή, μια που έχει πολύ καλό σουτ. Και ο Καστανίδης είναι δίπλα του και δεξιότερο Μιχάλογλου. Από ό,τι φαίνεται μάλλον ο Αρβανίτης είναι αυτός ο οποίος θα βγάλει το τελικό σουτ. Θα αφήσει στο Μιχάλογλου. Μιχάλογλου καλό το σουτ, η μπάλα στο τείχος και έγκαιρα θα απομακρύνουν με τον Καρακόλη αμυνόμενοι της Δόξας και θα απομακρύνουν σε κόρνερ. Πολύ καλή εκτέλεση από τον αγωνιζόμενο του Κεραυνού. Χατζιανέστης στην εκτέλεση του κόρνερ από την αριστερή πλευρά για τον Κεραυνό. Παίρνει μερικά μέτρα φόρα για να φέρει την μπάλα όσο μπορεί προς τα καρέ του Καμαριώτη. Η εκτέλεση έφερε την μπάλα που μακρύνεται από τους αμυνόμενους με τον Κόντα. Συνεχίζει όμως η ομάδα του Κεραυνού, καθώς έχει την κατοχή της μπάλας στο κόρο της άμυνας της Δόξας. Και στη συνέχεια ο Τεκίδης είναι αυτός ο οποίος καταφέρει να κερδίσει. Άλλαξε με τον Κριστίδη και στη συνέχεια γρήγορη προθυμένη παλιά μπροστά. Δεν πέρασε καθώς έκοψε ο Καραλιόπουλος. Πάνω στο χώρο του κέντρου με τον Καλφαδόπουλο να συνεχίζει η ομάδα του Κεραυνού. Θα αλλάξει το παιχνίδι δίνοντας πιο αριστερά την μπάλα, καθώς συνεχίζει τώρα ο Παπα-Νικολάου. Ο Παπα-Νικολάου έχει περάσει το χώρο του κέντρου. Η μπάλα περνάει προς στιγμήν προς το μέρος του Δόντσι, όμως έγκαιρα καταφέρουν να απομακρύνουν με τον Κούτλα του Ισδόξας και στη συνέχεια η μπάλα επέστρεψε προς τα πίσω εκεί που ο Παπα-Νικολάου
Δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα, έτσι υπάρχει πλάγιο και συνέχεια για τη Δόξα. Ο Γουνιώτης εκτέλεσε το πλάγιο, στη συνέχεια η μπάλα πέρασε και πάλι εκτός αγωνιστικού χώρου και η κατοχή για την ομάδα του Κεραυνού. Ενώ για να δούμε υπάρχει αλλαγή την οποία θα δώσει τώρα ο κύριος Γαρυπίδης. Ο Χριστίδης ο Δημοσθένης είναι έτοιμος τώρα στο χώρο του κέντρου από τη δεξιά πλευρά και εκτελεί το πλάγιο. Θέλει να περάσει προς τον Τεκίδη. Τεκίδης δεν γίνεται αποδέκτης, μια που έχουμε τους αμυνόμενους του Κεραυνού να απομακρύνουν. Περνώντας την μπάλα στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει ο Χατζη Μιχαήλ. Ο Δότσης κόβεται από τον Τσετσενέ. Συνεχίζει όμως ο Χριστίδης. Χριστίδης θέλει να βγάλει μια γρήγορη μπαλιά προς τον Χριστίδη τον Αργύρη. Χριστίδης ο Αργύρης δεν θα καταφέρει, ενώ υπάρχει και φάουλ το οποίο έχει υποδειχτεί από τον κύριο Χατζηγεωργιάδη. Και έχουμε συνέχεια τώρα, καθώς εκτελέσει και γρήγορα από τον Αρβανίτη, καθώς συνεχίζει από την αριστερή ο Παπα-Νικολάου. Η μπάλα περνάει στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει ο Καστανίδης. Καστανίδης θα περάσει προς τον Καλφαδόπουλο. Με μία θέλησε να βρει δεξιότερα τον Χατζη Μιχαήλ. Όμως η μπάλα δεν έφτασε προς τον αγωνιζόμενο, ήταν αρκετά να τη δεχτεί. Έτσι υπήρξε πλάγιο για την ομάδα της Δόξας. Στη συνέχεια η ομάδα του Κεραυνού, καθώς θέλει να περάσει και πάλι μπροστά με τον Καραλιόπουλο. Καραλιόπουλος μπήκε στη φάση και ο Δόντσης. Έγκαιρα όμως απομάκρυνε αμυνόμενη, καθώς συνεχίζεται η φάση, δεν έχει τελειώσει. Χατζιανέστης πέρασε αριστερά τώρα στο Μιχάλογλου. Μιχάλογλου μέσα στη μεγάλη περιοχή. Μιχάλογλου θα βγάλει κάποια σέντρα. Η σέντρα η οποία δεν βγήκε από τον αγωνιζόμενο τον Μιχάλογλου, ο οποίος ήταν καλά κλεισμένος, αν και βρέθηκε μέσα στη μεγάλη περιοχή. Συμπληρώθηκε το 25 του πρώτου μέρους. Κεραυνός Αγίου Παύλου Δόξα Σύρου 0-0. Ο Καμαριώτης θα αφήσει και θα επαναφέρει ο Χριστίδης ο Δημοσθένης, πλευράς Δόξας. Η μπάλα πέρασε, όμως σε καλύτερη θέση έκοψαν του Κεραυνού και συνεχίζει τώρα από την αριστερή, καθώς βγαίνουν και πάλι απειλητικά με τον Χατζιανέστη. Χατζιανέστης θα περάσει δεξιότερα στον Καστανίδη. Καστανίδης δεν κατάφερε να συγκρατήσει την μπάλα, έτσι οι της Δόξας καταφέρουν να περάσουν τώρα προς το χώρο του κέντρου εκεί που βρίσκεται ο Χριστίδης. Μια γρήγορη μπαλιά προς το μέρος του Κούτλα. Κούτλας προσπάθησε να μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή και στη συνέχεια συνεχίζει ο Μπατσιόκης, ο οποίος απομακρύνει, αλλά η μπάλα βρήκε το πόδι του Κούτλα και στη συνέχεια κατέληξε πλάγιο για τον Κεραυνό. Το πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε φέρνει την μπάλα στον Καλφαδόπουλο, ο οποίος συνεχίζει. Καλφαδόπουλος κόβεται από τον Κόντα. Καλφαδόπουλος συνεχίζει, εκτέλεσε γρήγορα το πλάγιο. Η μπάλα πέρασε προς τον Δότζη, ίσως να υπήρξε φάουλ σε αυτή τη φάση, καθώς υπέπεσε ο Τσετσενές. Ενώ η μπάλα συνεχίζεται από πίσω με τον Δερέμπεϊ να περνάει στο χώρο του κέντρου εκεί που βρίσκεται ο Τεκίδης. Τεκίδης συνεχίζει. Τεκίδης θα περάσει την πάσα του στον Γουνιώτη, τον αρχηγό. Γουνιώτης έχει να περάσει τον Παπα-Νικολάου και στη συνέχεια ο Παπα-Νικολάου υποπίπτει στο φάουλ. Τεκίδης επάνω στην μπάλα. Τις Δόξας τώρα προωθούνται προς τα καρέ του Μαυρομάτη. Τεκίδης παίρνει αρκετά μέτρα φόρα για να φέρει όσο μπορεί προς τα καρέ του Μαυρομάτη. Τεκίδης εκτελεί. Στη συνέχεια έκοψαν οι του Κεραυνού με τον Μπατσιόκη. Η συνέχεια και πάλι με τον Τεκίδη, μια που η μπάλα επέστρεψε να βγάζει νέα σέντρα. Η μπάλα περνάει μέσα στη μεγάλη περιοχή εκεί που ο Κούτελας κατάφερε να γυρίσει, όμως το γύρισμα του φέρνει την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου out και κατοχή για την ομάδα του Κεραυνού. Μαυρομάτης ο Δημήτρης έτοιμος και για μια ακόμα επαναφορά. Η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου. Προς τιμήν έγινε αποδείξη ο Παπα-Νικολάου, όμως συνεχίζει ο Χριστίδης ο Δημοσθένης. Ο Χριστίδης ο Δημοσθένης θέλει να περάσει δεξιότερα στο Γουνιώτη, ο οποίος βγαίνει απειλητικά, όμως έγκαιρα και πάλι ο Μαυρομάτης ο Δημήτρης βγήκε και μάζεψε την μπάλα. Έδωσε τη συνέχεια με τα χέρια, καθώς τώρα η ομάδα του Κεραυνού περνάει μπροστά και πάλι στο χώρο του κέντρου. Η μπάλα περνάει στον Καλφαδόπουλο. Καλφαδόπουλος θέλει να περάσει προς το μέρος του Μιχάλογλου. Μιχάλογλου δεν γίνεται αποδέκτης μπάλας, καθώς οι του Κεραυνού ή της Δόξας κατάφεραν να κόψουν. Και στη συνέχεια έχουμε το φάουλ το οποίο θα κερδίσουν στο χώρο του κέντρου. Κερδισμένος ο Κολόπτας από πλευράς Δόξας. Κολόπτας θα αναλάβει και την εκτέλεση για την ομάδα της Δόξα Σύρου. Και πάλι προωθούνται προς τα καρέ του Μαυρομάτη.
Ενώ υπάρχει μια μικρή καθυστέρηση για την εκτέλεση του φάουλ αυτή. Ο Κόλοπτας άφησε στον Χριστίδη τον Δημοσθένη, ο οποίος εκτέλεσε το φάουλ. Η μπάλα πέρασε έξω από τη μεγάλη περιοχή, καθώς συνεχίζει ο Τεκίδης. Τεκίδης θέλει να περάσει αριστερότερα στον Κούτλα, έχει σηκώσει τη σημαία του ο κύριος Χατζηγεωργιάδης και θα υποδειχθεί στη συνέχεια από τον κύριο Γαρυπίδη, σταματώντας εδώ την επιθετική προσπάθεια της ομάδας της Δόξας. Ο Μαυρομάτης εκτέλεσε, η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου, διεκδίκησε ο Τσετσενές, στη συνέχεια μπήκε στη φάση και ο Κούτλας, όμως η ομάδα του Κεραυνού είναι αυτή η οποία δαπαίνει προς τη μήνα κερδίσει, όμως ο Δόντζης έγινε αποδέκτης, πέρασε στο Μιχάλογλου, Μιχάλογλου από την αριστερή, έχει δίπλα του τον Χατζιανέστη. Καστανίδης γύρισε προς τα πίσω έξυπνα προς τον Παπα-Νικολάου, ο Παπα-Νικολάου ο οποίος συνεχίζει, θα αλλάξει με τον Καστανίδη. Καστανίδης περνάει, καθώς συνεχίζει την προσπάθεια του Κεραυνού. Τώρα θα έπρεπε να περάσει προς το μέρος του Δόντζη. Δόντζης προς τη μήνυ φάνηκε να περνάει, όμως έγκαιρα και πάλι της Δόξας καταφέρουν να απομακρύνουν με τον Κούτλα. Η μπάλα περνάει στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει και την ομάδα του Κεραυνού Καστανίδης. Και στη συνέχεια υπάρχει φάουλ, το οποίο θα σφυριχτεί από τον διαιτητή του σημερινού παιχνιδιού. Ο Καστανίδης ο οποίος συνεχίζεται και θα εκτελεστεί τώρα το φάουλ από τον Αρβανίτη. Αρβανίτης εκτέλεσε το φάουλ, μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή, όμως σε καλύτερη θέση βρίσκεται ο Κούτλας. Μπήκε στη φάση και ο Χατζημιχαήλ, όμως δεν κατάφερε να βγάλει κάποια σέντρα, έτσι η μπάλα πέρασε εκτός αγωνιστικού χώρου out. Συμπληρώθηκαν τα 30 πρώτα λεπτά εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Κεραυνός Αγίου Παύλου Δόξα Σύρου 0-0. Η επαναφορά στο ελεύθερο από τον Χριστί τον Δημοσθένη έφερε την μπάλα μπροστά. Όμως δεν είναι αποδέκτης μπάλας ο Κούτλας. Έγκαιρα οι του Κεραυνού κατάφεραν να περάσουν στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει ο Καστανίδης για την ομάδα του Κεραυνού. Καστανίδης, ωραία η προσφύσή του στον Τσετσενέ. Καστανίδης θα περάσει προς τον Δότσι. Δότσης δεν υπήρξε συνέχεια για τον αγωνιζόμενο του Κεραυνού, καθώς η μπάλα επέστρεψε και πάλι προς το χώρο του κέντρου. Εκεί που μάχεται ο Χατζημιχαήλ. Χατζημιχαήλ το γύρισμά του προς το μέρος του Καλφαδόπουλου. Έγκαιρα θα κόψει ο Κούτλας σε πλάγιο. Ο Καραλιόπουλος εκτέλεσε το πλάγιο, η μπάλα έπεσε πάλι προς τα πίσω στον Χατζημιχαήλ, ο οποίος συνεχίζει. Χατζημιχαήλ θέλει να περάσει, δεν υπήρξε συνέχεια, καθώς τώρα βγαίνει επικίνδυνα στην αντεπίθεση η ομάδα της Δόξας Σύρου, καθώς αριστερά βρίσκεται ο Κούτλας. Κούτλας γίνεται απειλητικός από την αριστερή πλευρά, καθώς έχει χώρο μπροστά του. Τώρα κλείνεται, Κούτλας προτιμά να γυρίσει προς τον Τεκίδη. Τεκίδης έχασε την μπάλα, έτσι η ομάδα του Κεραυνού δυνατά κατάφερε να κερδίσει και με τον Μπατσιόκη στο χώρο του κέντρου. Προς τη μήνυ να κάνει την μπάλα, όμως άλλαξε με τον Καλφαδόπουλο και στη συνέχεια ο Δόντσης έγινε αποδέκτης μπάλας, όμως η απομάκρυνση από τον Γουνιώτη, τον αρχηγό, έφερε την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου πλάγια για την ομάδα του Κεραυνού. Χατζημιχαήλ εκτέλεσε το πλάγιο, προς τη μήνυ υπήρξε κάποιο φάουλ το οποίο δεν δόθηκε. Έτσι ο Κούτλας είναι αυτός ο οποίος κατάφερε να περάσει στο χώρο του κέντρου και ο Τεκίδης να συνεχίζει για τη Δόξα. Τεκίδης θέλει να περάσει προς τον Χριστίδη, τον Αργύρη. Η μπάλα επέστρεψε και πάλι προς τα πίσω εκεί που συνεχίζει ο Τσετσενές. Τσετσενές θέλει να βγάλει και πάλι προς το μέρος του Χριστίδη. Και στη συνέχεια υπάρχει φάουλ το οποίο θα κερδίσει ο Χριστίδης από τον Χατζημιχαήλ. Πάνω στην μπάλα βρίσκεται ο Τεκίδης, ο αγωνιζόμενος της Δόξας Σύρου, ο οποίος είναι έτοιμος τώρα για την εκτέλεση αυτή, ενώ υπάρχει και ένα τείχος από δύο παίκτες του Κεραυνού που έχει στηθεί. Τεκίδης εκτελεί, η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή, προς στιγμήν φάνηκε να πιάνει κεφαλιά, ενώ έχουμε κόρνερ, καθώς ο Καραλιόπουλος καλού κακού παραχώρησε πρώτου προωθημένου Τσετσενέ. Ενώ το κόρνερ τώρα από ό,τι φαίνεται θα αναλάβει και πάλι ο Τεκίδης. Τεκίδης τώρα εκτελεί το κόρνερ, η μπάλα αυτή τη φορά όμως στον γκολκίπερ του Μαυρομάτη, μια που ήταν σε καλύτερη θέση, κατάφερε να μπλοκάρει και να δώσει τώρα τη συνέχεια στο παιχνίδι από πλευράς Κεραυνού. Η μπάλα πέρασε το χώρο του κέντρου εκεί που βρίσκεται ο Χατζιανέστης. Χατζιανέστης μάχεται με τον Κολόπτα. Χατζιανέστης και Μιχάλογλου, καθώς πήγε και αυτός στη φάση. Στη συνέχεια υπάρχει κόρνερ, καθώς απομάκρυναν με τον Καρακόλη οι αμυνόμενοι της Δόξας.
και ο Χατζιανέστης θα αναλάβει την εκτέλεση του κόρνερ από την αριστερή πλευρά. Χατζιανέστης εκτελεί το κόρνερ, η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Είχε προωθηθεί ο Μπατσιόκης, όμως η μπάλα απομακρύνθηκε σε πλάγιο, καθώς τώρα συνεχίζει με τον Χατζημιχαήλ η ομάδα του Κεραυνού. Χατζημιχαήλ εκτέλεσε το πλάγιο, όμως στη συνέχεια ο Καλφαδόπουλος πιεζόμενος έπεσε στο έδαφος. Έτσι έχουμε συνέχεια για την ομάδα της Δόξας. Προς τιμήν όμως, μια που ο Τσετσενένης έκανσε την μπάλα, ο Καλφαδόπουλος θέλησε να περάσει από την άλλη πλευρά. Όμως και πάλι της Δόξας σε καλύτερη θέση κατάφεραν να κερδίσουν, ενώ βγαίνουν απλητικά και πάλι καθώς βγαίνει μια προθυμένη παλιά προς τον Τεκίδη. Όμως σε έξυπνο τρόπο και πάλι ο Καραλιόπουλος γύρισε στον Μαυρομάτο Δημήτρη, ο οποίος κατάφερε να μπλοκάρει και να δώσει τη συνέχεια, μια που είχε το δικαίωμα να πιάσει την μπάλα. Η μπάλα τώρα στο χώρο του κέντρου, εκεί που συνεχίζει η ομάδα της Δόξας. Το άνοιγμα μπροστά δεν υπάρχει κανείς, έτσι αφήνει ο Παπα-Νικολάου και μαζεύει ο Μαυρομάτης, ο Δημήτρης με τα χέρια. Τώρα περνάει με τα χέρια προς το μέρος του Χατζιανέστη. Χατζιανέστης πιο πίσω στον Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου θέλει να περάσει προς το μέρος του Μιχάλογλου. Μιχάλογλου καταφέρνει, αν και πιεζόμενος, να κερδίσει την μπάλα. Μιχάλογλου περνάει. Μιχάλογλου θέλει να περάσει και εδώ υπάρχει φάουλ, το οποίο θα υποπέσει ο Κούτλας. Ένα φάουλ σε αρκετά ευνοϊκή θέση για την ομάδα του Κεραυνού. Χατζιανέστης σε μία ακόμα εκτέλεση για την ομάδα του Κεραυνού. Εκτελεί. Η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή, όμως ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης έδωσε τέλος αυτή τη σέντρα, η οποία βγήκε μέσα στα καρέ του. Και τώρα είναι έτοιμος για τη συνέχεια από πλευράς Δόξας. Η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου, προς τη στιγμή φάνηκε ο Καστανίδης να κερδίζει, όμως Καστανίδης κέρδισε και στη συνέχεια θέλει να περάσει προς τον Καλφαδόπουλο. Η μπάλα επέστρεψε και πάλι προς τα πίσω, εκεί που συνεχίζει η ομάδα της Δόξας με τον Κούτλα. Κούτλας έχει πιο αριστερά τον Τζερτσενέο που ζητάει την μπάλα, όμως ο Κούτλας θέλει να περάσει μπροστά. Πιο αριστερά βρισκόταν ο Τεκίδης, έτσι η ομάδα του Κεραυνού έχει και πάλι την κατοχή στο χώρο του κέντρου με τον Καστανίδη. Εδώ υπάρχει ένα φάουλ τώρα, το οποίο θα κερδίσει ο Χριστίδης, μια που σήκωσε αρκετά ψηλά το πόδι του αγωνιζόμενος ο Καραλιόπουλος. Ο Χριστίδης ο Δημοσθένης έτοιμος για αυτό το φάουλ για πλευράς Δόξας. Χριστίδης θέλει να βγάλει τη σέντρα του προς το μέρος του Κούτλα, ο οποίος προωθήθηκε από την αριστερή πλευρά, όμως θα κόψουν οι αμυνόμενοι του Κεραυνού, παραχωρώντας κόρνερ. Κούτλας εκτέλεσε με πάστα δίνοντας τον Τεκίδη. Τεκίδης τώρα θα βγάλει τη σέντρα, όμως η σέντρα σούτ η οποία βγήκε στη συνέχεια δεν ανησύχησε τον γκολκίπερ του Μαυρομήτη, τον Δημήτρη, ο οποίος καθώς πέρασε η μπάλα από την αριστερή πλευρά το δοκαριό του out. 35 προς 36 λεπτό εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Κεραυνός Αγίου Παύλου, Δόξα Σύρου 0-0. Και ο Μαυρομάτης ο Δημήτρης είναι έτοιμος σε μια ακόμα επαναφορά. Θα δώσει μπάλα, κατέληξε out σέντρα σούτ καθώς βγήκε στην προηγούμενη φάση. Συνεχίζει τώρα ο Καστανίδης για την ομάδα του Κεραυνού. Η μπάλα πιο αριστερά στον Χατζιανέστη. Χατζιανέστης θέλησε να περάσει και πάλι προς το μέρος του Μιχάλογλου, όμως πιεζόμενος ο Μιχάλογλου απομάκρυνε ο Κολόπτας από πλευράς Δόξας. Η μπάλα πέρασε πλάγια. Παπα-Νικολάου στην εκτέλεση του πλαγιού. Παπα-Νικολάου θέλει να περάσει προς το μέρος του Μιχάλογλου. Μιχάλογλου συνεχίζει, αν και πιέζεται από δύο παίκτες καθώς του κλείνουν τον δρόμο. Στη συνέχεια μπαίνει στη φάση και ο Χατζιανέστης. Η μπάλα γυρίζει προς τα πίσω, εκεί που συνεχίζει ο Παπα-Νικολάου, περνάει προς το μέρος του Καστανίδη. Προσπάθησε να βγάλει το σούτ ο Καστανίδης, όμως η κόντρα, καθώς έχουμε συνέχεια τώρα στο χώρο του κέντρου και η απομάκρυνση από πλευράς Δόξας φέρνει την μπάλα προς τα πίσω και πάλι ο Μπατσιόκης είναι αυτός ο οποίος γυρίζει με κεφαλιά στον γκολκίπερ του Μαυρομάτη. Η μπάλα στο χώρο του κέντρου διεκδίκησε ο Παπα-Νικολάου, όμως η μπάλα δεν βγήκε, πρέπει να χτύπησε ο αγωνιζόμενος του Κεραυνού. Χατζιανέστης πέρασε μπροστά δίνοντας στο Μιχάλογλου. Μιχάλογλου πιεζόμενος γυρίζει προς τα πίσω, ενώ υπάρχει διακοπή και τώρα η μπάλα θα βγει εκτός αγωνιστικού χώρου, καθώς ο αγωνιζόμενος του Παπα-Νικολάου βρίσκεται στο χώρο του κέντρου και θα πέράσει μέσα ο κύριος Χατζηγεωργιάδης να προσφέρει τις πρώτες βοήθειες.
Παπα-Νικολάου, αφού του παρασχώρησαν οι πρώτες βοήθειες, σηκώθηκε και έτσι έχουμε το πλάγιο από πλευράς Δόξας, το οποίο εκτελείται υποτικά, δίνοντας την κατοχή στην ομάδα του Κεραυνού. Η μπάλα και πάλι στο χώρο του κέντρου, εκεί που συνεχίζει ο Χριστίδης ο Δημοσθένης. Χριστίδης ο Δημοσθένης θέλει να περάσει προς τον Χριστίδη τον Αργύρη. Χριστίδης ο Αργύρης δεν κατάφερε να κερδίσει. Έγκαιρα και πάλι με τον Καραλιόπουλο πέρασαν μπροστά οι του Κεραυνού. Η κόντρα και η κόντρα-δεπίδης, αν θέλετε, και την ομάδα της Δόξας, καθώς βγαίνει αμυντικά και πάλι με τον Τεκίδη. Όμως ο Μπατσιόκης έδωσε λύση, περνώντας δεξιότερα και συνέχεια με τον Καστανίδη, ομάδα του Κεραυνού. Αρβανίτης συνεχίζει, Αρβανίτης θέλει να περάσει σέντρα προς το μέρος του Μιχάλογλου. Έχει βγει και ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης και μαζεύει την μπάλα πρώτου προωθημένου Μιχάλογλου. Ο Καμαριώτης έδωσε τη συνέχεια με τα χέρια, τώρα συνεχίζει ο Γουνιώτης ο αρχηγός. Γουνιώτης στο χώρο του κέντρου. Η πάσα του προς το μέρος του Τεκίδη δεν περνάει, καθώς έχουμε τώρα τον Καστανίδη. Το λάθος του Καστανίδη φέρνει την κατοχή για την ομάδα του Κεραυνού, όμως και πάλι το νέο λάθος, το οποίο έγινε από τον Γουνιώτη, έδωσε την κατοχή στην ομάδα του Κεραυνού, η οποία συνεχίζει από τη δεξιά πλευρά με τον Καλφαδόπουλο. Καλφαδόπουλος άλλαξε την μπάλα με τον Δόντσι και στη συνέχεια δυνατά ο Κόντας είναι αυτός, παραχωρεί το πλάγιο πρώτου Καλφαδόπουλου, το του βγάλει κάποια σέντρα. Συμπληρώθηκαν τα 40 λεπτά, 5 λεπτά ακόμα υπομείνονται για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Κεραυνός Αγίου Παύλου Δόξα Σύρου 0-0. Ο Καλφαδόπουλος έτοιμος για την εκτέλεση του πλαγιού από τη δεξιά πλευρά. Εκτελεί. Όμως ο Ντόντσις πιεζόμενος έχασε την μπάλα, ίσως με κάποιο φάουλο. Η μπάλα παίζει πίσω στον Καραλιόπουλο. Ο Καραλιόπουλος και πάλι. Καστανίδης. Αρβανίτης θέλει να περάσει δίνοντας αριστερότερα, καθώς έχει βγει ωραία ο Χατζιανέστης. Χατζιανέστης δοκιμάζει το σούτ, το πολύ καλό το σούτ του Χατζιανέστη. Η μπάλα από την αριστερή πλευρά των δοκαριών του Καμαριώτη. Δοκίμασε πολύ καλή η ενέργεια του παίκτη της ομάδας του Κεραυνού, αν και από αρκετά μακρινή απόσταση βγήκε το σούτ. Στο 41ο λεπτό ο Καρακόλης επανέφερε για την ομάδα του Κεραυνού, η μπάλα για την ομάδα του Δόξας. Προς τη μήνυ η ομάδα του Κεραυνού κατάφερε να χάσει την μπάλα, όμως συνεχίζει και πάλι στο χώρο του κέντρου με τον Αρβανίτη. Αρβανίτης άλλαξε με τον Χατζιανέστη. Μιχάλογλου τώρα, καθώς συνεχίζει. Καστανίδης, όχι. Καστανίδης συνεχίζει να ζητώ συγγνώμη. Καστανίδης θέλει να περάσει μόνος του, καταφέρνει προς τη μήνυ και εδώ υπάρχει φάουλ και κίτρινη κάρτα, την οποία θα δείξει. Και θα την υποδείξει τώρα, πρέπει να είναι στον Κολόπτα. Ενώ υπάρχει διακοπή τώρα στο παιχνίδι, σε αυτό το φάουλ το οποίο έγινε, στο οποίο μάλλον υπέπεσε ο Κολόπτας. Μια διακοπή, καθώς συνεχίζεται τώρα έξω από τη μεγάλη περιοχή της Δόξας Σύρου. Ο Καστανίδης, ο οποίος σηκώθηκε για να συνεχίσει το παιχνίδι, μια που προσπάθησε να περάσει, και έτσι ο Κολόπτας τον έκοψε αντικανονικά και χρεώθηκε την κίτρινη κάρτα, η δεύτερη από πλευράς Δόξας. Πάνω στην μπάλα βρίσκεται ο Αρβανίτης, ο οποίος από ό,τι φαίνεται θα εκτελέσει αυτό το φάουλ από πλευράς Κεραυνού. Αρβανίτης έτοιμος, έχει στηθεί και ένα τείχος, μια που μπορεί να βγει και απευθείας, είναι σε αρκετά ευνοϊκή θέση. Έχει πολύ καλό σου το αγωνιζόμενος του Κεραυνού. Θα δούμε πως βγει κάποια πάση ή αν θα βγει απευθείας στο σουτ. Ενώ για το τείχος, από ό,τι βλέπουμε, και πράγματι θα βγει απευθείας στο σουτ από ό,τι φάνηκε, και εντυπωσιακά από ό,τι φάνηκε ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης πρώτου Χατζιανέστη, είναι αυτός ο οποίος βρέθηκε κοντά, μέσα στη μικρή περιοχή. Έτσι ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης παραχώρησε το κόρνερ. Χατζιανέστης εκτελεί το κόρνερ από πλευράς Κεραυνού, η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Για να θα βγει απευθείας στο σουτ, βγήκε από τον Καλφαδόπουλο. Κατάφεραν και πάλι της Δόξας να περάσουν στον χώρο του κέντρου, εκεί που συνεχίζει ο Παπα-Νικολάου από πλευράς Κεραυνού.
Άλλαξε καθώς βγήκε από πίσω και ο Μπατσιόκης. Μπατσιόκης θέλει να περάσει. Και στη συνέχεια υπάρχει out, όπως δείχνει ο κύριος Γαρυπίδης. Ο Καμαριώτης έτοιμος σε μια ακόμα εκτέλεση. Θα αφήσει ο Καμαριώτης για να επαναφέρει ο Καρακόρης από πλευράς Δόξας. Και ακούγεται και το σφύρμα του κυρίου Γαρυπίδη. Περίπου δευτερόλεπτα πριν συμπληρωθεί το πρώτο 45 λεπτό. Οι δύο ομάδες κατευθύνονται ισόπαλες προς τα αποδυτήρια. Κεραυνός Αγίου Παύλου και Δόξα Σύρου. Μικρή διακοπή και θα επανέλθουμε και πάλι με την περιγραφή του δεύτερου μέρους. Συνδέομαθα και πάλι εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου, όπου Κεραυνός Αγίου Παύλου και Δόξα Σύρου τα πρώτα 45 λεπτά τους βρήκαν ισόπαλους χωρίς τέρματα με 0-0. Ήδη ο κύριος Γαρυπίδης σφυρίζει την έναρξη του δευτέρου μέρους. Να πούμε και την πρώτη αλλαγή την οποία έκανε ο κύριος Τράτζαλης Γιώργος. Το νούμερο 6 ο Χατζημιχαήλ απεχώρησε και πέρασε ο Μάστρο Νικολάου με το νούμερο 17. Μπάλα περνάει στο χώρο του κέντρου, εκεί που συνεχίζει η ομάδα του Κεραυνού, καθώς έχει την κατοχή της μπάλας. Παπα-Νικολάου άλλαξε ωραία με τον Χατζιανέστη. Στη συνέχεια ο Καστανίδης πιεζόμενος έχασε την μπάλα, έτσι έδωσε στην κατοχή στον Αλικό τον Γουνιώτη να αλλάξει με τον Δερέμπεϊ. Το πλάγιο πλευράς της Δόξας εκτελέστηκε, έφερε την μπάλα μπροστά, εκεί που συνεχίζει η ομάδα της Δόξας από τη δεξιά πλευρά. Όμως ο Ντεκίδης πιεζόμενος κλείστηκε, κέρδισε όμως το πλάγιο. Ο Χριστίδης, ο Δημοσθένης, θα αναλάβει την εκτέλεση του πλαγιού και την ομάδα της Δόξας Σύρου από τη δεξιά πλευρά. Η μπάλα περνάει προς τον Τεκίδη. Τεκίδης θα προσπαθήσει να βγάλει τη σέντρα, όμως η μπάλα χτύπησε επάνω στον αμυνόμενο της ομάδας του Κεραυνού, τον Χατζιανέστη, και κατέληξε κόρνερ. Η ομάδα της Δόξας Σύρου που παίζει αρκετά ανοιχτά εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου με την ομάδα του Κεραυνού. Τεκίδης εκτελεί, θέλει να βάλει την μπάλα χαμηλά, όμως έρχεται να πιάσει το φούτο ο Χριστίδης ο Αργύρης. Χριστίδης Αργύρης, όπως είπαμε, είναι ο σκόρερ του πρώτου παιχνιδιού. Είχε σημειώσει το μοναδικό τέρμα ανάμεσα στις δύο ομάδες. Θα δούμε τι μας επιφυλάσσουν το δεύτερο ημίχρονο και αν θα έχουμε κάποιο τέρμα στο σημερινό παιχνίδι, μια που η ομάδα του Κεραυνού έχασε κάποιες ευκαιρίες να πετύχει πρώτη τον γκολ. Ο Καμαριώτης, ζητώ συγγνώμη, ο Μαυρομάτης είναι αυτός ο οποίος πέρασε μπροστά, ενώ υπάρχει φάουλ τώρα και συνέχεια την ομάδα της Δόξας, καθώς ο Μιχάλου υπέπεσε στο φάουλ. Δρέμπης θα αναλάβει την εκτέλεση αυτή. Θα αφήσει στον Χριστίδη το Δημοσθένη, ο οποίος παίρνει μερικά μέτρα φόρα και εκτελεί. Η μπάλα περνάει προς στιγμήν αριστερότερα, εκεί που βγαίνει και πάλι πολύ ωραία η ομάδα του Κεραυνού από την αριστερή με τον Κολόρτα, με τον Χατζιανέστη. Άνοιξε όμως πολύ την μπάλα, έτσι απομάκρυνε της Δόξας. Συνεχίζει με τον Καραλιόπουλο η ομάδα του Κεραυνού. Το άνοιγμα μπροστά κόβεται από τον Κόντα. Καλπαδόπουλος στη συνέχεια από τη δεξιά πλευρά μετά το χώρο του κέντρου. Γυρίζει προς τα πίσω, εκεί που συνεχίζει η ομάδα του Κεραυνού, καθώς ψάχνει διαδρόμους. Καθώς περνάει τώρα μπροστά με τον Δόντσι, με τον Καστανίδη, συγγνώμη. Καστανίδης, η προσπίση του πάνω στον Τζετζενέ, υπέφερε το φάουλ το οποίο υπέφερε ο αγωνιζόμενος της Δόξας. Ένα φάουλ σε αρκετά επινική θέση για την ομάδα του Κεραυνού. Ο Αρβανίτης έχει στήσει ήδη την μπάλα. Θα δούμε αν θα βγει απευθείας, καθώς βλέπω να παίρνει αρκετά μέτρα φόρα για να βγάλει από την εκτέλεση. Αρβανίτης εκτελεί δυνατά, όμως η μπάλα χτύπησε πάνω στο τείχος και στη συνέχεια ο αγωνιζόμενος της Δόξας, ο Τεκίδης, είναι αυτός που με έξυπνο τρόπο καταφέρει να περάσει από την αριστερή. Τώρα θα περάσει την πάσα του πιο αριστερά στον Τσετσενέ. Η σέντρα του τελευταίου φέρνει τον γκολκίπερ τον Μαυρομάτο Δημήτρη να μπλοκάρει. Δεν ανησύχησε σε αυτή τη σέντρα που βγήκε. Η επαναφορά μπροστά φέρνει τον Μιχάλου να διεκδικεί την μπάλα. Μιχάλου δεν κατάφερε να γίνει αποδέκτης της μπάλας, μια που κόβηκε από τον Δερέμπεϊ. Συνέχεια όμως η ομάδα του Κεραυνού κατάφερε να κερδίσει και πάλι, καθώς συνεχίζει με τον Καστανίδη. Καστανίδης γύρισε πιο πίσω στον Μαστρονικολάου. Μαστρονικολάου και τώρα Μιχάλογλου. Μιχάλογλου θέλει να περάσει μόνος του, όμως κλείστηκε από δύο παίκτες, ενώ τρέχει να δούμε αν θα προλάβει. Προλαβαίνει ο Χριστίδης ο Δημοσθένης και στη συνέχεια
Ο προθυμένος μπροστά του Κεραυνού, ο Μιχάλου, δεν κατάφερε να βγάλει κάποια σέντρα, καθώς η μπάλα χτύπησε πάνω του και κατέληξε στη συνέχεια out. Η ομάδα του Κεραυνού, που έχει ακόμα να δώσει άλλα 7 παιχνίδια πριν το τέλος της κανονικής περίοδου, βρίσκεται μόλις 7 βαθμούς πίσω από την 4η θέση της βαθμολογίας. Από τα 7 παιχνίδια, τα 4 έχει να δώσει εντός έδρας, 2 εκτός και ένα είναι το ρεπό, το καθιερωμένο ρεπό κάθε ομάδας σε αυτόν τον όμιλο. Ενώ τώρα έχουμε την απομάκρυνση από πλευράς Δόξας από το χώρο της άμυνας του Καμαριώτη. Η μπάλα γυρίζει στο χώρο του κέντρου. Στη συνέχεια ο Παπα-Νικολάου πέρασε στον Χατζιανέστη. Χατζιανέστης διεκδικεί και τα καταφέρνει από 2 παίκτες και εδώ υπάρχει φάουλ, το οποίο τώρα θα δοθεί. Και ο Γουνιώτης είναι αυτός ο οποίος υπέπεσε στο φάουλ. Από πάσα του Χατζιανέστη η μπάλα περνάει στο μέρος του Καστανίδη. Καστανίδης θέλει να περάσει. Δεν υπάρχει φάουλ εδώ. Η μπάλα απομακρύνθηκε στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει ο αρχικός ο Γουνιώτης. Γουνιώτης θέλει να αλλάξει παιχνίδι δίνοντας πιο αριστερά, καθώς βρέθηκε ο Κούτλας. Τώρα πέρασε μπροστά και ο Τεκίδης. Τεκίδης δεν υπήρξε συνέχεια. Η μπάλα έφτασε και πάλι στο χώρο του κέντρου. Όμως ο Τσετσενές συνεχίζει. Τσετσενές, η πάσα του προς τον μέρος του Τεκίδη. Δεν υπήρξε συνέχεια και στα αυτή φάση, ενώ υπάρχει αντεπίθεση. Καθώς βγήκε ο αγωνιζόμενος ο Μιχάλογλου. Ενώ υπάρχει και υπόδειξη από τον κύριο Χατζηγεωργιάδη, το δεύτερο βοηθό διαιτή. Συμπληρώθηκε το 5ο λεπτό του δευτέρου μέρους. Κεραυνός Αγίου Παύλου, Δόξα Σύρου 0-0. Η ομάδα της Δόξας, για να δούμε, καθώς υπάρχει και επανάληψη από τον κύριο Γαρυπίδη. Κόντας εκτέλεσε, θέλησε να περάσει προς το μέρος του Τεκίδη. Συνεχίζει όμως η ομάδα της Δόξας στο χώρο του κέντρου με τον Τζετσενέ. Νέα σέντρα, καθώς βγαίνει ωραία από τη δεξιά πλευρά. Δεν υπάρχει offside, βρίσκεται ο Γουνιώτης. Γουνιώτης μέσα στη μεγάλη περιοχή, όμως την τελευταία στιγμή δεν κατάφερε να πιάσει απευθείας το σουτ. Έτσι έδωσε την ευκαιρία στους αμυνόμενους της ομάδας του Κεραυνού να περάσουν μπροστά και τώρα συνεχίζουν. Όμως δεν προλαβαίνει ο Ντόντσης. Το πλάγιο από πλευράς Δόξας εκτελέστηκε και στη συνέχεια ο αρχηγός ο Γουνιώτης δεν κατάφερε να κάνει καλό το κοντρόλ. Έτσι η μπάλα πέρασε πλάγια. Ο Χατζιανέστης εκτέλεσε, πέρασε στον αρχηγό τον Αρβανίτη. Αρβανίτης θέλει να βγάλει δεξιότερα, καθώς βγήκε πολύ ωραία ο Καλφαδόπουλος, όμως έγκαιρα ο Καμαριώτης βγήκε και μάζεψε την μπάλα. Καμαριώτης περιμένει, καθώς να προωθούν οι συμπαίκτες του, όμως η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου, εκεί που ο Καστανίδης κατέβασε την μπάλα με το στήθος και τώρα συνεχίζει. Καστανίδης με τον Τζετσενέ. Καστανίδης περνάει για να δούμε την προσπάθεια. Καστανίδης θα δοκιμάσει και το σούτ, όμως ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης είναι αυτός ο οποίος θα μπλοκάρει. Καλή προσπάθεια του αγωνιζόμενου του Κεραυνού. Στο 52ο λεπτό. Αρβανίτης θα περάσει πιο αριστερά, να δούμε, προλαβαίνει ο Χατζιανέστης, όμως η μπάλα έφυγε από τον ελεγόντα. Έτσι συνεχίζει ο Γουνιώτης. Ο Γουνιώτης θα βρει δεξιότερα τον Χριστίδη. Χριστίδης έχει χώρο μπροστά του. Χριστίδης θα δοκιμάσει να βγάλει σουτ και η μπάλα φεύγει out. Καλό το σουτ του αγωνιζόμενου του Χριστίδη, του Αργύρη. Στο αμέσως επόμενο λεπτό. Μαυρομάτης άψε, έχουμε επαναφορά στο χώρο του κέντρου, όμως απομάκρυνε ο Χριστίδης ο Δημοσθένης, η μπάλα επέστρεψε και πάλι προς τα πίσω. Εκεί που ο Μπατσιόκης θέλει να περάσει δίνοντας προς το μέρος του Μιχάλογλου, όμως ο Καρακόλης είναι αυτός ο οποίος έκοψε με κεφαλιά και στη συνέχεια η μπάλα πέρασε πλάγια. Καλφαδόπουλος θα αναλάβει την εκτέλεση του πλαγιού, θα περάσει τον Καστανίδη. Καστανίδης κόβεται με φάουλ, σωστά, που θα δοθεί από τον κύριο Γαρυπίδη. Χατζιανέστης επάνω στην μπάλα σε μια ακόμα εκτέλεση για την ομάδα του Κεραυνού. Χατζιανέστης επιχειρεί σέντρα σουτ, την μπάλα πέρασε μέσα στη μεγάλη περιοχή, καθώς η κεφαλιά του Μπατσίου και έφερε την μπάλα όσο μπορούσε προς τα καρέ του Καμαριώτη. Έγκαιρα όμως οι αμυνόμενοι κατάφεραν να απομακρύνουν. Στη συνέχεια προσπάθησε να πιάσει το σουτ ο Καστανίδης, η μπάλα πήγε δεξιότερα και στη συνέχεια πηγαίνει να διεκδικήσει ο Χατζιανέστης. Χατζιανέστης κερδίζει, αλλά υπάρχει και φάουλ το οποίο έχει δοθεί για την ομάδα της Δόξα στο χώρο της άμυνας της.
54ο προς 55ο λεπτό εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Κεραυνός Αγίου Παύλου Δόξα Σύρου 0-0. Ενώ το άνοιγμα μπροστά στην εκτέλεση φάουλ έφερε την μπάλα εκτός αγωνιστικού χώρου out και στην κατοχή για την ομάδα του Κεραυνού. Ο Μπατσιόκης, ο Κωνσταντίνος είναι έτοιμος να επαναφέρει στο ελεύθερο. Η μπάλα περνάει στο χώρο του κέντρου, καθώς έχει σκάσει, όμως διεκδίκησε και ο Δόντσης. Στη συνέχεια πηγαίνει και ο Καστανίδης, καθώς πηγαίνει να διεκδικήσει, όμως ο Καλφαδόπουλος είναι αυτός ο οποίος συνεχίζει. Θέλει να περάσει τη γρήγορη πάσα του προς το μέρος του Μιχάλογλου. Υπάρχει κόρνερ, σωστά, που θα υποδειχθεί από τον κύριο Χατζηγεωργιάδη. Ένα κόρνερ μετά το χώρο, από τη δεξιά πλευρά, καθώς προωθείται η ομάδα του Κεραυνού. Ο Μιχάλογλου αυτή τη φορά θα αναλάβει την εκτέλεση του κόρνερ. Αρκετοί παίκτες προωθούνται προς τα καρέ του Καμαριώτη για αυτή την εκτέλεση, η οποία θα βγει από το Μιχάλογλου τώρα. Η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Στη συνέχεια κατάφεραν της Δόξας να κερδίσουν, όμως δυνατά ο Καστανίδης είναι αυτός ο οποίος καταφέρνει να περάσει δύο παίκτες. Δεν πέρασε την πάσα του μπροστά. Και η αντεπίθεση, η κόντρα-επίθεση, αν θέλετε, από πλευράς Δόξας έχει βγει και ο γκολκίπερ ο Μαυρομάτης, ο οποίος καλού κακού απομακρύνει πρώτου προθυμένου Τεκίδη. Τεκίδης, ο οποίος θα αναλάβει την εκτέλεση του πλαγιού. Τεκίδης θα προτιμήσει να γυρίσει προς τα πίσω, καθώς συνεχίζει ο Κούτλας. Κούτλας άλλαξε με τον Γουνιώτη. Γουνιώτης προσπαθεί να μπει μέσα στη μεγάλη περιοχή, όμως ο Αρβανίτης είναι αυτός ο οποίος του κλείνει τον δρόμο και στη συνέχεια η μπάλα θα καταλήξει εκτός αγωνιστικού χώρου out. Μπατσιόκης σε μια ακόμα επαναφορά για την ομάδα του Κεραυνού. Η μπάλα πέρασε το χώρο του κέντρου, καθώς έσκασε, και στη συνέχεια ο Τσετσενές είναι αυτός ο οποίος έκανε το άνοιγμα μπροστά. Η μπάλα επέστρεψε και πάλι προς τον γκολκίπερ του Μαυρομάτη, τον Δημήτρη, ο οποίος έγινε αποδέκτης μπάλας. Ενώ πρέπει να έχει τραυματιστεί ο Χριστίδης ο Αργύρης με το νούμερο 9 μπροστά. Ενώ συνεχίζει το παιχνίδι μπροστά, καθώς η ομάδα του Κεραυνού έχει την κατοχή με τον Χατζιανέστη. Χατζιανέστη άλλαξε με τον Καστανίδη. Καστανίδης θέλει να περάσει και υπάρχει φάουλ εδώ. Ένα φάουλ το οποίο υπέβεσε ο Τσερτσενές. Επάνω στην μπάλα και πάλι ο Χατζιανέστης. Σε αρκετά ευνοϊκή θέση, να δούμε αν θα βγει σέντρα ή θα βγει απευθείας στο σουτ. Στήθηκε και το τείχος από δύο παίκτες. Ο Χατζιανέστης έτοιμος, εκτελεί. Πολύ καλή εκτέλεση, όμως ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης δεν κατάφερε να μπλοκάρει. Κατάφερε όμως να απομακρύνει στη συνέχεια. Και πιο μακριά οι αμυνόμενοι κατάφεραν να απομακρύνουν με τον Χριστίδο Δημοσθένη. Αυτό το σουτ στο 56ο λεπτό. Ενώ κάνει και την πρώτη αναγκαστική αλλαγή ο κύριος Τρούτσος, καθώς περνάει στο παιχνίδι με το νούμερο 12 τον Καραπατσιά. Στη θέση του Χριστίδη του Αργύρη με το νούμερο 9. Έτσι περνάει ο Καραπατσιάς με το νούμερο 12. Ενώ υπάρχει πλάγιο και συνέχεια για την ομάδα του Κεραυνού μετά το χώρο του κέντρου από την αριστερή πλευρά, καθώς είναι έτοιμη τώρα. Ο Χατζιανίτης περιμένει. Ενώ από ό,τι είδα ο κύριος Γαρυπίδης έβγαλε εκτός αγωνιστικού χώρου τον πρόεδρο της ομάδας του Κεραυνού Αγίου Παύλου. Καθώς ήταν κοντά στο σημείο του κόρνερ, τώρα εκτελέστηκε το πλάγιο από τον αγωνιζόμενο τον Χατζιανέστη, η κόντρα, και στη συνέχεια η μπάλα και πάλι πλάγια. Μια που Καστανίδης και Χατζιανέστης από την αριστερή. Εκτέλεσε και πάλι ο Χατζιανέστης, η μπάλα πέρασε στον Καστανίδη, του γύρισμα του τελευταίου η μπάλα έχει βγει, καθώς πέρασε από το εξωτερικό μέρος των δικτύων του Καμαριώτη. Άφησε ο Καμαριώτης, έχουμε παραφορά από τον αγωνιζόμενο της Δόξας. Η μπάλα πέρασε δεξιότερα στον αρχηγό τον Γουνιώτη, ο οποίος συνεχίζει. Γουνιώτης γύρισε προς τα πίσω. Θέλησε να περάσει μπροστά, όμως η μπάλα δεν πέρασε προς τον Καραπατσιά. Έτσι κατέληξε εκτός αγωνιστικού χώρου, πλάγια για την ομάδα του Κεραυνού.
Καραλιόπουλος εκτέλεσε το πλάγιο. Η μπάλα έσκασε και έτσι ο Δόντσης πηγαίνει να διεκδικήσει. Δόντσης δεν θα γίνει αποδέκτης μπάλας, καθώς απομάκρυναν οι αμυνόμενοι της Δόξας, και στη συνέχεια ο αρχηγός ο Γουνιώτης είναι αυτός ο οποίος πέρασε μπροστά. Τεκίδης, και στη συνέχεια υπάρχει φάουλ το οποίο θα κερδίσει ο Καραπατσιάς στο χώρο του κέντρου. Πέρα μπροστά να περάσει ο Γιώργος Τεχάρη και άλλα κούλησε εδώ. Ένα φάουλ το οποίο είναι έτοιμο για την ομάδα της Δόξας να εκτελεστεί και εκτελείται από τον Χριστίδη τον Δημοσθένη. Η μπάλα πέρασε αριστερά, όμως ο Κούτλας δεν ήταν στην καλύτερη θέση να διεκδικήσει και η κόντρα επίθεση με την ομάδα του Κεραυνού με τον Καστανίδη. Η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου, Χατζιανέστης. Μπάλα από τον Παπα-Νικολάου περνάει μπροστά. Συνεχίζει με τον Καστανίδη. Καστανίδης μπήκε, προσπάθησε να περάσει. Για να δούμε το σούτ στη συνέχεια που θα βγει από τον αγωνιζόμενο τον Καστανίδη. Καστανίδης και Χατζιανέστης. Το τελευταίο σούτ το οποίο βγήκε από τον Καστανίδη. Έφερε την μπάλα από τη δεξιά πλευρά των δοκαριών του Καμαριώτη, out. Στο 60ο λεπτό. 30 λεπτά ακόμα υπολείπονται για να τελειώσει το σημερινό παιχνίδι ανάμεσα στις δύο ομάδες που θέλουν όσο τίποτα άλλο τη νίκη. Ενώ τώρα συνεχίζεται από τη δεξιά πλευρά η ομάδα του Κεραυνού με τον Μιχάλογλου να περνάει. Μιχάλογλου συνεχίζει, πηγαίνει δίπλα του και ο Καλφαντόπουλος, ο οποίος γίνεται τώρα αποδέκτης μπάλας. Ενώ υπάρχει στο έδαφος ο Μιχάλογλου και στη συνέχεια η σέντρα η οποία θα βγει φέρνει την μπάλα κόρνερ και θα δείξει την κίτρινη κάρτα ο κύριος Γαρυπίδης. Αυτό το φάουλ το οποίο έγινε πάνω στον αγωνιζόμενο τον Μιχάλογλου, ενώ υπάρχει διακοπή στο παιχνίδι. Έχει περάσει μέσα και ο κύριος Χατζιαθανασίου να προσφέρει τις πρώτες βοήθειες. Ενώ τα πράγματα προς τιμήν οξύνονται, θα μπει μέσα ο κύριος Τράτζαλης Γιώργος και από ό,τι βλέπω Τσετζενές πρέπει να ήταν ο παίκτης ο οποίος δέχτηκε την κίτρινη κάρτα. Και είναι η δεύτερη κίτρινη κόκκινη και έτσι υπάρχει αποβολή στο παιχνίδι, μια που είχε κίτρινη από το πρώτο ημίχρονο. Έτσι αγωνιζόμενος ο Τσετζενές αποχωρεί. Υπάρχει νέα διακοπή στο παιχνίδι. Τα πράγματα έχουν οξυνθεί ακόμα πιο πολύ. Υπάρχει διακοπή η οποία συνεχίζεται, που την μπορείτε να δείτε και εσείς, ενώ προσπάθησε να περάσει ο Μιχάλογλου από τη δεξιά πλευρά όπως ξεκίνησε, άψε πλεονέκτημα ο κύριος Γαρυπίδης και στη συνέχεια η σέντρα η οποία βγήκε από τον Καλφαδόπουλο, υπήρξε κόρνερ και μετά ο κύριος Γαρυπίδης υπέδειξε τη δεύτερη κίτρινη στον Τζετζενέ, ο οποίος πήρε για τον δρόμο για τα αποδυτήρια. Για να δούμε πότε θα συνεχιστεί το παιχνίδι, μια που τα πνεύματα έχουν εξυνθεί πάρα πολύ εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Ενώ από ό,τι φαίνεται δεν έχει τελειώσει, θα δούμε μήπως υπάρξει και συνέχεια. Ο Τσατσενές, ο οποίος όπως είπαμε δέχτηκε τη δεύτερη κίτρινη, μια που την πρώτη την είχε από το πρώτο ημίχρονο και πήρε το δρόμο για τα αποδυτήρια και στη συνέχεια τα πνεύματα φαίνεται οξύθηκαν ακόμα αριστά. Φαίνεται κάτι ακούστηκε από τους παίκτες της Δόξας με συνέπεια να συμπλακούν προς τη μήνυ παίκτες, αλλά υπάρχει τώρα λύση και τέλος για να συνεχιστεί το παιχνίδι, μια που υπάρχει εικόνα από τη δεξιά πλευρά για την ομάδα του Κεραυνού. Η ομάδα της Δόξας η οποία τώρα θα μείνει με ένα παίκτη λιγότερο για τη συνέχεια του παιχνιδιού. Στη συνέχεια, από ό,τι μπορούμε να δούμε, η μπάλα γύρισε προς τον αγωνιζόμενο τον Αρβανίτη, τον αρχηγό.
Και η ομάδα του Κεραυνού, από ό,τι είδαμε, πήρε το δρόμο αγωνιζόμενος ο Μιχάλουλου για τα αποδυτήρια. Φαίνεται δέχτηκε, καθώς υπήρξε συνέχεια μετά την αποχώρηση και του Τσερτσενέ. Έτσι από έναν παίχτη και οι δύο ομάδες λιγότερο συνεχίζουν στο παιχνίδι. Στη συνέχεια προσπάθησε να διώξει ο Μαστρονικολάου, η μπάλα πέρασε πλάγια. Το πλάγιο το οποίο εκτελέστηκε, ο Μαστρονικολάου και πάλι στην εκτέλεση του πλαγιού από τη δεξιά πλευρά. Περνάει στο χώρο του κέντρου εκεί που αλλάζει με τον αρχικό τον Αρβανίτη. Ο Μαστρονικολάου θέλει να φέρει την μπάλα μπροστά και πάλι. Όμως με τον Καραπατσιάη της Δόξας καταφέρουν προς τη μη να περάσουν. Δυνατά και πάλι ο αρχηγός ο Αρβανίτης καταφέρει να κερδίσει. Και στη συνέχεια το φάουλ θα δοθεί από τον διαιτητή τον κύριο Γαρυπίδη. Έτσι ο Καραπατσιάς κέρδισε αυτό το φάουλ στο χώρο του κέντρου. Εκτελέστηκε το φάουλ από τον Κούτλα. Η μπάλα πέρασε έξω από τη μεγάλη περιοχή του γκολκίπερ του Μαυρομάτη. Όμως έχουμε συνέχεια τώρα με τον Κολόπτα. Η μπάλα πέρασε πιο πίσω εκεί που συνεχίζει ο Καλφαδόπουλος για την ομάδα του Κεραυνού. Καλφαδόπουλος θέλει να περάσει την μπάζα του προς τον Καραλιόπουλο. Κόβεται. Καραλιόπουλος όμως με διπλή προσπάθεια κατάφερε και άλλαξε και πάλι με τον Μαστρονικολάου. Ο Μαστρονικολάου θέλει να περάσει μια γρήγορη παλιά προς το μέρος του Καστανίδη. Και στη συνέχεια ο Καστανίδης είναι αυτός ο οποίος θα κερδίσει το φάουλ. Έτσι από μια κόκκινη για τις δύο ομάδες είναι οι οποίες συνεχίζουν με ένα παίκτη λιγότερο με 10 παίκτες. Τόσο ο Μιχάλου Λαπευράς Κεραυνού, τόσο και ο Τσερτσενές για την ομάδα της Δόξα Σύρου. Ενώ η μπάλα βρίσκεται και πάλι στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει η ομάδα του Κεραυνού. Προσπαθεί ο Τεκίδης να διεκδικήσει την μπάλα, όμως σε καλύτερη θέση κέρδισε ο αγωνιζόμενος ο Καραλιόπουλος, ο οποίος εκτέλεσε γρήγορα το πλάγιο. Η μπάλα πέρασε μπροστά στον Δόντσι. Δόντσις δεν προλαβαίνει, μια που προσπάθησε να παίξει το 1-2 με τον Μπατσιόκη. Ο Μπατσιόκη στη συνέχεια δεν πρόλαβε. Το πλάγιο εκτελέστηκε, η μπάλα πέρασε προς τον αρχηγό, τον Αρβανίτη, όμως κατάφερε ο Κολόπτας να περάσει στο χώρο του κέντρου. Μαστρονικολάου. Μπάλα μπροστά καθώς συνεχίζει ο Καστανίδης. Καστανίδης μέσα στη μεγάλη περιοχή. Καστανίδης προσπαθεί να περάσει, όμως κλείνεται και στη συνέχεια η μπάλα απομακρύνεται. Με τον Κούτλα τώρα να συνεχίζει στο χώρο της αμυνάς του. Κούτλας θέλει να περάσει μια γρήγορη παλιά προς το μέρος του Τεκίδη. Τεκίδης δεν προλαβαίνει. Εκεί και ο γκολκίπερ ο Μαυρομάτης και μαζεύει την μπάλα. 66 προς 67 λεπτό εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Κεραυνός Αγίου Παύλου Δόξα Σύρου 0-0. Ο Μαυρομάτης ο Δημήτρης επανέφερε, η μπάλα πέρασε μπροστά για να δούμε αν θα προλάβει καθώς υπάρχει δυνατός αέρας. Ο Δόντσις δεν προλαβαίνει. Έτσι η μπάλα είναι πλάγια για την ομάδα της Δόξας. Ασύρου με τον Χριστίδη τον Δημοσθένη να εκτελεί το πλάγιο. Καραπατσιάς. Με μία ο Δερέμπεϊς θέλει να περάσει από την άλλη προς το μέρος του Κούτλα, ο οποίος είχε προωθηθεί. Κούτλας πηγαίνει να διεκδικήσει, όμως καταφέρνει να γυρίσει πιο πίσω στον Κόντα. Καραπατσιάς. Κούτελας, κεφαλιά του Καραλιόπουλου στο χώρο του κέντρου. Η μπάλα πήρε ύψος. Στη συνέχεια απομακρύνθηκε και πάλι προς το χώρο του κέντρου, εκεί που βρίσκεται ο αρχηγός ο Γουνιώτης. Ο Γουνιώτης θέλει να περάσει μπροστά, όμως ο Τεκίδης ήταν δύνατο να προλάβει. Έτσι η μπάλα επέστρεψε πίσω στον γκολκίπερ τον Μαυρομάτη, ο οποίος μπλόκαρε. Και τώρα δίνει τη συνέχεια στο παιχνίδι. Η μπάλα πέρασε δεξιότερα, όμως ο Κόντας είναι αυτός ο οποίος έχει κόψει. Η μπάλα πηγαίνει προς τα πίσω εκεί που βρίσκεται ο Μαστρονικολάου και συνεχίζει. Ο Μαστρονικολάου πέρασε μπροστά. Μπάλα και πάλι στο χώρο του κέντρου με τον Μπατσιόκη. Μπατσιόκης θέλησε να περάσει προς τον Χατζιανέστη. Και πάλι Μπατσιόκης στο χώρο της άμυνας του. Καστανίδης. Κόντας τώρα για τη Δόξα. Μπάλα και πάλι στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει ο Μπατσιόκης για την ομάδα του Κεραυνού. Νέα σέντρα η οποία θα βγει. Η μπάλα περνάει για να δούμε αν θα προλάβει ο Χατζιανέστης. Ο Χατζιανέστης δεν προλαβαίνει. Κερδίζει το πλάγιο. Ο Χατζιανέστης αναλαμβάνει την εκτέλεση του πλαγίου. Θέλει να περάσει προς το μέρος του Καστανίδη και στη συνέχεια υπάρχει κόρνερ. Μια που η μπάλα βρήκε τον αγωνιζόμενο τον Κολόπτα.
Χατζιανέστης θα αναλάβει μία ακόμα εκτέλεση για την ομάδα του Κεραυνού. Χατζιανέστης εκτελεί το κόρνερ για την ομάδα του Κεραυνού. Φαίνει την μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Την μπάλα απομακρύνθηκε από τη μεγάλη περιοχή, όμως το γύρισμα στη συνέχεια του μας στον Νικολάου. Ο αρχηγός της ομάδος του Κεραυνού, Αρβανίτης, προσπάθησε, όμως ο Καστανίδης θα πιάσει το τελευταίο σου. Την μπάλα στο δοκάρι, μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Κεραυνού. Στο δοκάρι, στο οριζόντιο δοκάρι, καθώς βγήκε από αρκετά μακρινή απόσταση. Έτσι, στη συνέχεια οι αμυνόμενοι κατάφεραν να απομακρύνουν. Η πολύ καλή στιγμή για την ομάδα του Κεραυνού. Στο 69ο λεπτό. Το κόρνερ το οποίο θα εκτελεστεί φέρνει την μπάλα να περνάει out. Να που η ομάδα του Κεραυνού έφτασε πολύ κοντά στο να πετύχει, αν και το μακρινό σουτ με καλές προϋποθέσεις προς τα καρέ της Δόξα Σύρου βρήκε το οριζόντιο μέρος του δοκαριού του Καμαριώτη. Να το παιχνίδι που απόκτησε ενδιαφέρον και οι δύο ομάδες διεκδικούν, αν και με ένα παίχτη λιγότερο. Ενώ τώρα έχουν κερδίσει και ένα φάουλ η ομάδα του Κεραυνού με τον Δότσι. Βγήκε με πάσα αριστερά και πάλι ο Χατζιανίστης θα επιχειρήσει το μακρινό σουτ. Αυτή τη φορά όμως η μπάλα θα περάσει πάνω από τα δοκάρια του Καμαριώτη. Στο 70ο λεπτό. 20 λεπτά ακόμα υπολείπονται για να τελειώσει το σημερινό παιχνίδι εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Κεραυνός Αγίου Παύλου, Δόξα Σύρου 0-0. Η επαναφορά από τον Χριστίδη το Δημοσθένη, δεν προλαβαίνει ο αρχηγός ο Γουνιώτης, έτσι υπάρχει πλάγιο για την ομάδα του Κεραυνού με τον Καραλιόπουλο πάνω στην μπάλα. Καραλιόπουλος τώρα εκτελεί το πλάγιο. Θέλει να περάσει προς τον Καστανίδη, όμως έγκαιρα και πάλι οι της Δόξας καταφέρουν να απομακρύνουν. Η μπάλα περνάει εκτός αγωνιστικού χώρου, πλάγια για την ομάδα του Κεραυνού. Ένα από ό,τι βλέπουμε ένας είναι Φωσόνης από το δυνατό αέρα, ο οποίος βγήκε μάλλον τώρα στο δεύτερο ημίχρονο. Η μπάλα είναι πλάγια για την ομάδα του Κεραυνού, η οποία συνεχίζει με τον Καραλιόπουλο από την αριστερή, κοντά στο σημείο του κόρνερ. Καραλιόπουλος τώρα εκτελεί, θέλει να περάσει όσο μπορεί προς τα καρέ του Καμαριώτη. Καραλιόπουλος και πάλι, μια που η μπάλα ήρθε προς το μέρος του, Καραλιόπουλος θέλει να περάσει μπροστά. Συνεχίζει όμως η ομάδα του Κεραυνού. Πατσιόκης πέρασε στον Καραλιόπουλο, η μπάλα πέρασε στον Καστανίδη και υπάρχει offside τώρα που θα υποδειχτεί από τον κύριο Χατζηγεωργιάδη, καθώς βρέθηκε στη μεγάλη περιοχή. Στη συνέχεια η επαναφορά πήγε δεξιότερα προς το μέρος του Γουνιώτη, ο οποίος συνεχίζει. Γουνιώτης κόβεται από τον Καραλιόπουλο, πηγαίνει και ο Δόντσης τώρα. Δόντσης δεν θα προλάβει. Το πλάγιο είναι για την ομάδα της Δόξα Σύρου. Ο Δερέμπεσε πάνω στην μπάλα, θα αφήσει στον Χριστίδη το Δημοσθένη, ο οποίος θα αναλάβει την εκτέλεση του πλαγίου από τη δεξιά πλευρά. Χριστίδης εκτελεί το πλάγιο, όμως σε καλύτερη θέση με κεφαλιά κόβει ο Χατζιανέστης. Η μπάλα περνάει στο χώρο του κέντρου, καθώς έχει προωθηθεί σχεδόν όλοι μπροστά. Ο Μπατσιόκης θέλει να περάσει και πάλι προς το μέρος του Καστανίδη. Συνεχίζει τώρα αρχηγός ο Αρβανίτης. Ο Αρβανίτης θα δοκιμάσει το σούτ. Η μπάλα φεύγει από τα πόδια του και στη συνέχεια έχουμε την ευκαιρία και τον γκολ. Όχι, μεγάλη ευκαιρία χάνεται στο παιχνίδι από τον Χατζιανέστη σε διπλή προσπάθεια, η οποία βγήκε προς τα καρέ του Καμαριώτη. Μια που η ασθενή απόκρουση του γκολκίπερ της ομάδος έφερε τον αγωνιζόμενο τον Χατζιανέστη, ο οποίος δοκίμασε το σούτ. Όμως η μπάλα πέρασε κόρνερ. Πολύ καλή στιγμή, η δεύτερη καλή στιγμή στο παιχνίδι για την ομάδα του Κεραυνού, η οποία έφτασε κοντά στο γκολ, στο να πετύχει πρώτη τον γκολ. Όμως ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης κατάφερε να εξουδετερώσει, και ενώ υπάρχει και τραυματισμός από ό,τι βλέπουμε στο έδαφος, ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης για την ομάδα της Δόξας. Αυτή η πολύ μεγάλη ευκαιρία για την ομάδα του Κεραυνού στο 73ο λεπτό. Μια φάση διαρκείας όπως εξελίχθηκε, ενώ έχει στηθεί τώρα το κόρνερ. Χατζιανέστης θα αναλάβει την εκτέλεση του κόρνερ. Δεξιότερα βρίσκεται ο Καστανίδης. Χατζιανέστης θα βγάλει απευθείας. Η μπάλα χτυπάει επάνω στον Γουνιώτη και υπάρχει χέρι το οποίο έχει δοθεί. Χατζιανέστης και πάλι έχει στήσει την μπάλα, μια που θα βγάλει απευθείας και πάλι το σουτ. Χατζιανέστης εκτελεί. Η μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή και παλιά και η διπλή προσπάθεια και είναι το γκολ. Να, το γκολ που έλειπε από το παιχνίδι. Επιτυχάνεται, πρέπει να είναι από τον Καστανίδη.
Θα δούμε ποιος παίκτης όχι είναι ο Μπατσιόκης, ο παίκτης ο οποίος κατάφερε με κεφαλιά στην πολύ καλή σέντρα η οποία βγήκε από τον Χατζιανέστη. Έτσι ο Μπατσιόκης με κεφαλιά κερδίζει τον γκολκίπερ τον Καμαριώτη και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα του κάνοντας το 1-0 με τη συμπλήρωση του 74. Ένα λεπτό πριν τη μεγάλη ευκαιρία την οποία έχασε ο αγωνιζόμενος ο Χατζιανέστης. Έτσι τώρα ο Καλφαδόπουλος συνεχίζει, όμως ο Καραλιόπουλος θα κοπεί από τον Κούτελα σε κόρνερ. Χατζιανέστης θα αναλάβει μία ακόμα εκτέλεση για την ομάδα του Κεραυνού που έφερνει την μπάλα όσο μπορεί μέσα στη μεγάλη περιοχή, όμως έρχεται από πίσω στον αρχηγό τον Αρβανίδη, ο οποίος θα δοκιμάσει μια σέντρα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Το γύρισμα της μπάλας από τον Δότζη αυτή τη φορά φέρνει την μπάλα λίγο έξω από την αριστερή πλευρά του καρδιών του Καμαριώτη. Πολύ καλή προσπάθεια και η σέντρα η οποία βγήκε και πάλι από τον Χατζιανέστη. Στο 76ο λεπτό. Και πάλι μπροστά η ομάδα του Κεραυνού με τον Δότζη. Δότζη αυτή τη φορά το σούτ, αν και πιεζόμενος, βγήκε. Ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης μάζεψε την μπάλα. Καμαριώτης έδωσε τη συνέχεια, η μπάλα πέρασε δεξιότερα εκεί που συνεχίζει ο Καστανίδης για την ομάδα του Κεραυνού. Καστανίδης πηγαίνει δεξιότερα, όμως κόβεται από τον Καρακόλη. Καρακόλης άλλαξε δίνοντας πιο αριστερά στον Δερέμπεϊ. Η μπάλα γύρισε προς τα πίσω, έτσι ο Καραλιόπουλος γύρισε στον γκολκίπερ τον Μαυρομάτι, ο οποίος με τα πόδια πέρασε και πάλι μπροστά την μπάλα. Η μπάλα στον χώρο του κέντρου και πάλι η μπάλα κατευθύνει προς τον Χατζιανέστη, ο οποίος συνεχίζει. Χατζιανέστης θέλει να περάσει μια γρήγορη μπαλιά προς το μέρος του Καστανίδη. Καστανίδης καθυστέρησε, αλλά κέρδισε το φάουλ, μια που πήγε να βγει απευθείας και από ό,τι φαίνεται πρέπει να του βρήκε το πόδι. Ενώ ο κύριος Σταύτας Γιώργος θα περάσει και τον Πατσιά στο παιχνίδι. Να δούμε πότε θα γίνει αυτή η αλλαγή. Ενώ ο αγωνιζόμενος ο Καστανίδης βρίσκεται στο έδαφος. Έχει σηκωθεί ο αγωνιζόμενος ο Καστανίδης, το φάουλ το οποίο είναι σε αρκετά ευνοϊκή θέση για την ομάδα του Κεραυνού, η οποία έχει πετύχει και τον γκολ με τον Μπατσιόκη με κεφαλιά, σε πολύ καλή σέντρα από τον Χατζιανέστη. Ενώ τώρα θα γίνει η αλλαγή, μια που έχει σηκώσει τη σημαία του πρώτος βοηθός ο κύριος Πονταφρίκας για να γίνει αυτή η αλλαγή. Θα δούμε αν θα γίνει τώρα. Ο Καλφαδόπουλος, από ό,τι βλέπουμε, θα αποχωρήσει από το παιχνίδι με το νούμερο 2 και θα περάσει ο Πατσιάς με το νούμερο 13. Αυτή η αλλαγή στο 78ο λεπτό. Η δεύτερη αλλαγή του κυρίου Στρατζάλη του Γιώργου. Ενώ το φάουλ το οποίο έχει στηθεί και φέρνει ένα τείχος από 5 παίκτες της ομάδας της Δόξας, οι οποίοι έχουν στήσει. Πάνω στην μπάλα βρίσκονται 2 παίκτες και ο αρχηγός ο Αρβανίτης, ο οποίος έχει πολύ καλό σουτ. Αρβανίτης, από ό,τι φαίνεται, θα βγάλει το απευθείας σουτ. Η μπάλα λίγο πάνω από τα δοκάρια του Καμαριώτη στην καλή εκτέλεση η οποία βγήκε από τους παίκτες του Κεραυνού.
Έπειτα το 21ο προς 80 λεπτό καθώς βαδίζουμε. 10 λεπτά ακόμα υπολείπονται για να τελειώσει το σημερινό παιχνίδι της 19ης αγωνιστικής του πρωταθλήματος Β κατηγορίας του τρίτου ομίλου. Η ομάδα του Κεραυνού πήρε το προβάδισμα που της έλειπε, μια που είχε χάσει σημαντικές ευκαιρίες. Είχε και ο δοκάρι. Ενώ τώρα συνεχίζει από την αριστερή με τον Παπα-Νικολάου. Ο Παπα-Νικολάου θα αλλάξει με τον αρχικό τον Αρβανίτη. Αρβανίτης θέλει να περάσει προς το μέρος του Δόντζη. Δεν προλαβαίνει ο προωθημένος κυνηγός της ομάδας του Κεραυνού. Έτσι η μπάλα πέρασε out και στην κατοχή για την ομάδα του Καμαριώτη, του goalkeeper του Καμαριώτη. Η επαναφορά από τον Κόντα έφερε την μπάλα στο χώρο του κέντρου εκεί που συνεχίζει η ομάδα της Δόξας. Αλλά στη συνέχεια ο Γουνιώτης αρχηγός δεν προλαβαίνει την πάσα την οποία δέχτηκε. Έτσι υπάρχει πλάγιο με τον Παπα-Νικολάου, ο οποίος θα αναλάβει την εκτέλεση του πλαγιού. Παπα-Νικολάου δεν πέρασε, έκοψε ο Χριστίδης ο Δημοσθένης. Παπα-Νικολάου και πάλι έγινε αποδέκτης καθώς περνάει τώρα στο χώρο του κέντρου και εκεί βρίσκεται ο Χατζιανέστης. Άλλαξε με τον Πατσιά. Η μπάλα επέστρεψε στο χώρο του κέντρου. Η κεφαλιά στη συνέχεια του Αρβανίτη φαίνει την μπάλα δεξιότερα εκεί που έγκαιρα ο Μαστρονικολάου είναι αυτός ο οποίος απομακρύνει. Πρώτου Κούτλα σε πλάγιο. Πλάγιο είναι τώρα να εκτελεστεί από πλευράς Δόξας, όμως σε καλύτερη θέση προς στιγμή φάνηκε να κερδίζει ο Καραλιόπουλος. Στη συνέχεια δυνατός ούτε και η απομάκρυση έγκαιρα από τον goalkeeper το Μαυρομάτι, το Δημήτρη. Πολύ καλός ο goalkeeper σε αυτή την προσπάθεια, μια που με υπερένταση παραχώρησε. Σε κόρνερ πρέπει να βρει και το πάνω μέρος του δοκαριού. Στο μακρινό σου το οποίο βγήκε από τον Τεκίδη. Στο 80 λεπτό η ομάδα του Δόξας προσπαθεί για την ισοφάριση, ενώ τώρα είναι έτοιμη με τον Κούτλα στην εκτέλεση του κόρνερ, ο οποίο έχει κερδίσει. Κούτλας εκτελεί. Η μπάλα αυτή τη φορά στα χέρια του goalkeeper του Μαυρομάτι του Δημήτρη, ο οποίος μπλοκάρει. Πρώτου Δερέμπη, ο οποίος βρίσκεται κοντά του και τώρα έχει δοθεί και φάουλ. Μαυρομάτης επανέφερε και πάλι. Η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου. Για να δούμε αν θα προλάβει ο Δόντζης. Η Δόντζης δεν προλαβαίνει, μια που η μπάλα δεν πέρασε προς τα μέρος του. Καστανίδη στη συνέχεια. Η μπάλα φτάνει προς τον Χατζιανέστη. Χατζιανέστη θα δοκιμάσει το σουτ. Καλό το σουτ. Η μπάλα λίγο πάνω από τα δοκάρια του Καμαριώτη. Δεν δοκιμάζουν το σουτ οι παίκτες του Κεραυνού. Ζητώ συγγνώμη, δοκιμάζουν μάλλον οι παίκτες έξω από τη μεγάλη περιοχή, όποιο σημείο και αν βρεθούν. Και καλά κάνουν, μια που ο αέρας ο οποίος επικρατεί σίγουρα παίζει και έναν δεύτερο παράγοντα. Ο Καμαριώτης θα αφήσει. Ο Καρακόλης επαναφέρει. Η μπάλα περνάει στον χώρο του κέντρου. Ο αρχηγός ο Γουνιώτης είναι αυτός ο οποίος καταφέρει να βγει κερδισμένος. Προς τιμήν όμως, με έξυπνο τρόπο Παπα-Νικολάου κατάφερε να κερδίσει. Παπα-Νικολάου δίνει δεξιότερα στον Πατσιά. Πατσιάς επιχειρεί να βγάλει τη σέντρα προς το μέρος του Δόντζη. Η μπάλα πήρε ύψος καθώς οι απομάκρυναν οι αμυνόμενοι. Μπήκε στη φάση και ο Χατζιανές, ο οποίος δοκίμασε να βγάλει απευθείας το σουτ. Έτσι η μπάλα πέρασε στο μέρος του Καμαριού, του goalkeeper της Δόξας, ο οποίος επαναφέρει. Η επαναφορά του, αν και δεν ήταν αρκετά καλή, έδωσε στον Καραπατσιά την ευκαιρία να περάσει τώρα στον αρχηγό της, τον Γουνιώτη. Γουνιώτης ακόμη πιο δεξιότερα στον Χριστίδη. Χριστίδης θέλησε να αλλάξει φέροντας προς το μέρος του Καραπατσιά, όμως δεν πέρασε η συνεργασία των παικτών της ομάδας της Δόξας. Έτσι έχουμε κατοχή με το πλάγιο το οποίο κερδίσει η ομάδα του Κεραυνού. Το πλάγιο το οποίο εκτελείται, φέρνει την μπάλα μπροστά, και ενώ υπάρχει και ένα φάουλ το οποίο έχει κερδίσει η ομάδα του Κεραυνού. Ο αγωνιζόμενος μπροστά ο Δόντης είναι αυτός ο οποίος έχει κερδίσει το φάουλ. Το 82ο προς 83ο λεπτό, εδώ στο γήπεδο του Αγίου Παύλου, Κεραυνός Αγίου Παύλου, Δόξα Σύρου 1-0. Με τέρμα του Μπατσιώκη, η ομάδα του Κεραυνού έχει το προβάδισμα, ενώ τώρα έχει κερδίσει και ένα φάουλ, το οποίο είναι έτοιμη και πάλι με τον Χατζιανέστη και εκτελεί. Η μπάλα πήρε μια παράξενη τροχιά, όμως ο goalkeeper ο Καμαριώτης κατάφερε να απομακρύνει με τα πόδια, μια που η μπάλα πήγαινε προς τα μέσα του, ενώ στη συνέχεια από τη δεξιότερα καθώς βγήκε ωραία ο Μαστρονικολάου, απομάκρυνε ο Κόντα σε πλάγιο. Το πλάγιο το οποίο εκτελείται, η μπάλα περνάει προς τον Καστανίδη, ο οποίος πολύ μαχητικός στο σημερινό παιχνίδι. Καστανίδης κόβεται από τον Καρακόλη, υπάρχει πλάγιο κοντά στο σημείο του κόρνερ. Το
πλάγιο το οποίο θα εκτελεστεί. Φέρνει την μπάλα και πάλι προς τον Καστανίδη. Καστανίδης θα επιχειρήσει το γύρισμα για να δούμε. Ο Δόντσης είναι αυτός ο οποίος δεν προλαβαίνει. Η μπάλα πέρασε από το εξωτερικό μέρος, απευθείας out. 6 λεπτά ακόμα υπολείπονται για να τελειώσει το σημερινό παιχνίδι στο γήπεδο του Αγίου Παύλου. Πάντοτε η ομάδα του Κεραμνού έχει καταφέρει να πετύχει το τέρμα που έλειπε από το παιχνίδι, ενώ τώρα συνεχίζει μπροστά με τον Χατζιανέστη. Αλλάζει το παιχνίδι, μια που τώρα έχουμε την μπάλα να γυρίζει προς τα πίσω. Πιο αριστερά η μπάλα στον Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου με μία θέλει να βγάλει μπροστά και πάλι προς τον Χατζιανέστη, όμως έγκαιρα θα απομακρύνουν και πάλι οι της Δόξας με τον Κολόπτα, παραχωρώντας πλάγιο. Χατζιανέστης εκτέλεσε το πλάγιο. Δόντσης για να δούμε θα προλάβει. Δόντσης δεν προλαβαίνει το γύρισμά του, μια που η μπάλα έχει βγει. Έτσι υπάρχει out και κατοχή για την ομάδα της Δόξας. Ασύρου. Συμπληρώθηκε το 25ο λεπτό. 5 λεπτά ακόμα για να τελειώσει το σημερινό παιχνίδι. Ενώ έχουμε επανάληψη, καθώς βιάστηκαν οι της Δόξας και έτσι ο κύριος Γαρυπίδης ζητάει να εκτελεστεί και πάλι, μια που υπήρξε out στην προηγούμενη σέντρα από πλευράς Κεραυνού. Η ομάδα του Κεραυνού, που αν καταφέρει στο σημερινό παιχνίδι να πετύχει τη νίκη, ουσιαστικά κάνει το πρώτο βήμα για την διεκδίκησή της στην είσοδο της στην τετράδα. Η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου και στη συνέχεια δεν θα προλάβει μπροστά ο Χατζιανέστης. Πολύ καλό στο σημερινό παιχνίδι, έχει βάλει τις περισσότερες προσπάθειες. Σίγουρα θα μπορούσε να έχει πετύχει και ο ίδιος τέρμα, ενώ τώρα έχουμε τον Παπα-Νικολάου να περνάει μπροστά, το τακουνάκι του Δόντσι για να δούμε τον Καστανίδη. Όχι, όμως οι της Δόξας καταφέρουν με τον Δερέμπεϊ να περάσουν μπροστά γρήγορα προς το μέρος του Τεκίδη. Έχει βγει από πίσω ο Μπατσιόκης και καλού κακού παραχωρεί το κόρνερ, το πλάγιο στο συγγνώμη, από τη δεξιά πλευρά. Τεκίδη στην εκτέλεση του πλαγιού, περνάει στον Δερέμπεϊ. Δερέμπεϊ θέλει να δοκιμάσει τη σέντρα, όμως μέχρι τον τρόπο Καραλιόπουλος είναι αυτός ο οποίος καταφέρει να κόψει, παραχωρώντας νέο πλάγιο. Τεκίδης και πάλι στην εκτέλεση του πλαγίου. Τεκίδης και Γουνιώτης. Και νέο πλάγιο και πάλι για την ομάδα της Δόξας από τη δεξιά πλευρά κοντά στο σημείο του κόρνερ, καθώς προσπαθεί να βγάλει κάποια σέντρα. Τεκίδης και πάλι πάνω στην μπάλα, έτοιμος για την εκτέλεση του πλαγίου. Άλλαξε με τον Κούτλα και νέο πλάγιο αυτή τη φορά από τον Καραλιόπουλο. Τεκίδης και πάλι στην εκτέλεση του πλαγίου. Να δούμε αυτή τη φορά αν θα προλάβει να γυρίσει ο Γουνιώτης. Γουνιώτης γυρίζει, όμως καταφέρουν σε καλύτερη θέση προς τη μήνυ αμυνόμενη. Για να δούμε καθώς η μπάλα πέρασε προς τη μήνυ προς τα καρέ του Μαυρομάτη. Όμως απομακρύθηκε και τώρα περνάει μπροστά η ομάδα του Κεραυνού απειλητικά με τον Δόντσι. Δόντσις για να δούμε αν θα προλάβει. Δεν έχει βγει και ο γκολκίπερ ο Καμαριώτης και καλού κακού παραχωρεί το πλάγιο. Χατζιανέστης στην εκτέλεση του πλαγίου. Χατζιανέστης εκτελεί το πλάγιο. Χατζιανέστης επιχειρεί να βγάλει τη σέντρα. Η μπάλα φεύγει προς τη μήνα από τα χέρια του γκολκίπερ του Καμαριώτη και στη συνέχεια είναι στην κατοχή του, μια που δεν υπήρξε κανείς μπροστά. Έτσι έχει βγει και από τα καρέ του και τώρα θέλει να περάσει, όμως ο Πατσιάς είναι αυτός ο οποίος καταφέρνει. Έχει βγει εκτός θέσης βρίσκεται ο γκολκίπερ Πατσιάς, ο οποίος συνεχίζει. Τώρα θα περάσει στον Καστανίδη. Καστανίδης για να δούμε είναι μέσα στη μεγάλη περιοχή. Προσπάθησε να περάσει, όμως κατάφερε ο Χριστίδης ο Δημοσθένης να τον κόψει παραχωρώντας πλάγιο. Πρωτού δοκιμάσει κάποιο σούτ ο αγωνιζόμενος του Κεραυνού. Μάστρο Νικολάου έτοιμος στην εκτέλεση του πλαγιού από τη δεξιά πλευρά. Θέλει να περάσει προς το μέρος του Πατσιά. Πατσιά συνεχίζει, δεν έχει βγει μπάλα. Τώρα έχει σηκώσει τη σημαία του και δίνει το σημείο του πλάγιου ο κύριος Χατζηγεωργιάδης. Μάστρο Νικολάου στην εκτέλεση του πλαγιού. Πηγαίνει κοντά του Καστανίδης. Μάστρο Νικολάου τώρα εκτελεί το πλάγιο, πέρασε προς τον Πατσιά. Η σέντρα στη συνέχεια προσπάθησε να περάσει μπάλα προς τα καρέ, διεκδικείται από τον αρχηγό τον Πατσιόκη. Στη συνέχεια θα βγει κάποιο μακρινό σούτ, η μπάλα θα περάσει out. Ενώ βρίσκεται στο έδαφος ο αγωνιζόμενος του Κεραυνού, ο αρχηγός ο Αρβανίτης. Και υπάρχει διακοπή στο παιχνίδι, μια που θα περάσει μέσα και πάλι ο κύριος Χατζηθανασίου. 88 λεπτό προς 81 λεπτό, καθώς βαδίζουμε. Κεραυνός Αγίου Παύλου Δόξα Σύρου 1-0 με τέρμα του Ματσιόκη στο 74. Η ομάδα του Κεραυνού μέχρι στιγμής καταφέρνει να έχει πετύχει τον γκολ.
και ουσιαστικά να κρατάει τη νίκη, μια που θέλουμε 1 λεπτό από την κανονική διάρκεια, αν θα κρατήσει τις καθυστερήσεις κάποιες ο κύριος Γαρυπίδης, για να κάνει το πρώτο βήμα. Ενώ να αναφέρουμε ότι η ομάδα του Κεραυνού, η οποία έχει να δώσει άλλα 7 παιχνίδια μέχρι το τέλος, τα πιο σημαντικά είναι το επόμενο το οποίο έχει να δώσει, καθώς αγωνίζεται μέσα στο γήπεδο του Θερμαϊκού. Ενώ στη συνέχεια έχει ένα εύκολο παιχνίδι με τον Έολο. Ενώ σηκώθηκε ο αρχηγός και έχουμε συνέχεια τώρα στο παιχνίδι από πλευράς Δόξα Σύρου. Η μπάλα πέρασε στο χώρο του κέντρου. Ο Καστανίδης με κεφαλιά θέλησε να περάσει προς τον Χατζιανέστη. Χατζιανέστης καταφέρνει, μαχητικός, πολύ μαχητικός. Καστανίδης τώρα θα περνάει προς τον Δόντζη. Δόντζη στο τακουνάκι προς το μέρος του Χατζιανέστη. Στη συνέχεια ο Καραπατσιάς είναι αυτός ο οποίος περνάει πάσα στον Δερέμπη. Δερέμπης ο οποίος συνεχίζει. Θέλει να περάσει μια γρήγορη πάσα δεξιότερα προς τον Κουνιώτη, ο οποίος βγαίνει από τη δεξιά πλευρά. Όμως ο Παπα-Νικολάου κατάφερε να γυρίσει προς τα πίσω, έτσι ο Μπατσίοξ απομάκρυνε από τα καρέ του Μαυρομάτη, περνώντας την μπάλα και πάλι μπροστά. Χατζιανέστης, το γύρισμά του έφερε την κατοχή και πάλι για την ομάδα της Δόξα Σύρου, καθώς τώρα βρίσκεται και πάλι μπροστά με τον Κουνιώτη. Κουνιώτης θα περάσει πάσα δεξιότερα τώρα στον Δερέμπη. Δερέμπη θα δοκιμάσει να βγάλει τη σέντα, δεν είναι καθόλου καλή, καθώς η μπάλα περνάει out. Ήδη με το δικό μας χρονόμετρο το παιχνίδι έχει φτάσει στο 90. Ο κύριος Γαρυπίδης κρατάει τις καθυστερήσεις στο παιχνίδι. Δέκατη ένατη αγωνιστική, όπως είπαμε, στο σημερινό παιχνίδι του τρίτου ομίλου της Β' κατηγορίας. Ο Μαυρομάτης ο Δημήτρης είναι έτοιμος τώρα, καθώς παίρνει μερικά μετραφόρα και είναι έτοιμος μια που μπήκε διπλή μπάλα και αναλαμβάνει τώρα να εκτελέσει το ελεύθερο για την ομάδα του Κεραυνού. Η επαναφορά στο χώρο του κέντρου, κεφαλιά από τον Κόντα, στη συνέχεια νέα κεφαλιά που βγήκε από τον Κούτλα. Η μπάλα πέρασε δεξιότερα εκεί που συνεχίζει η ομάδα του Κεραυνού. Πιο αριστερά, καθώς βγαίνει πολύ ωραία ο Παπα-Νικολάου. Ο Παπα-Νικολάου έχει χώρο μπροστά του. Ο Παπα-Νικολάου θα δοκιμάσει να βγάλει πάσα μέσα στη μεγάλη περιοχή προς το μέρος του Δόντζη. Υπάρχει offside όμως, μια που σήκωσε έγκαιρα ο κύριος Χατζηγεωργιάδης. Χριστίδης ο Δημοσθένης επανέβρε. Ο κύριος Τικαρυπίδης φυρίζει για τελευταία φορά στο σημερινό παιχνίδι που βρίσκει νικήτρια την ομάδα του Κεραυνίου Αγίου Παύλου, νικώντας εδώ στο γήπεδο της. Κύριο Στράτζελ, Γιώργο, και Στράτζελ, ο λόγος εσάς. Σήμερα παίζαμε ένα καθοριστικό παιχνίδι. Έπρεπε μετά τις τελευταίες εστάσεις και για τις ανακατατάξεις βαθμολογικές στον όμιλό μας, έπρεπε οπωσδήποτε να κερδίσουμε το παιχνίδι. Γι' αυτό είχαμε πάρα πολύ άγχος. Βέβαια, τέλος καλό, όλα καλά με το 1-0. Παίξαμε μια καλή ομάδα, την Άσυρο. Είχαμε 4 βασικές ελλείψεις. Από εδώ και πέρα θα παίζουμε κάθε Κυριακή για να κερδίζουμε και στο τέλος θα δούμε την τελική βαθμολογία. Εύχομαι στην αντίπαλη ομάδα καλή πορεία. Αυτά. Θέλω να μας πείτε για το επόμενο παιχνίδι, μια που παίζετε μέσα στο γήπεδο του Θερμαϊκού. Δύο λόγια. Στο Θερμαϊκό την επόμενη Κυριακή είναι πραγματικά ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Αλλά εμείς θα κατεβούμε για να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Κάπου εκεί και πέρα θα το δούμε με τη λήξη του παιχνιδιού. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια στην ομάδα. Ευχαριστώ και εγώ. Νιώθω τον αρχηγό της ομάδας του Δόξα Σύρου, δύο λόγια και τη δική σου άποψη για το σημερινό παιχνίδι. Το παιχνίδι πιστεύω ότι ήταν πολύ δυνατό και κρίθηκε σε ένα γκολ. Τι να πω. Πολύ δίκαιη η άλλη ομάδα. Ο διαιτητής, δεν θέλω να μιλήσω για τη διαιτησία. Πιστεύω ότι το παιχνίδι ήταν δίκαιο για ένα χ. Είχαμε κι εμείς κάποιες ευκαιρίες για αυτή και βάλανε τυχαίο γκολ. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια στην Άστρο. Ευχαριστώ κύριε Γεια. Κοντά μας έχω τον goalkeeper της ομάδας του Κεραυνού, τον Δημήτρη τον Μαυρομάτη. Δημήτρη, δύο λόγια και τη δική σου άποψη για τη σημερινή επιτυχία της ομάδας σου. Κοιτάξτε, αυτό το αποτέλεσμα το θέλαμε πάρα πολύ, γιατί έχει 3 αγώνες. Παίζουμε καλή μπάλα, αλλά δεν έχουμε την τύχη με το μέρος μας. Σήμερα πιστεύω ότι μας βοήθησε. Δεν χάσαμε τις κλασικές ευκαιρίες, αλλά τουλάχιστον αξιοποιήσαμε μια από τις 2 και κάναμε τον γκολ. Για την πορεία βλέπουμε, φάγαμε κάποιες ενστάσεις να πούμε. Από 20 βαθμούς πήγαμε στους 16. Η συνέχεια είναι αυτή που είδατε σήμερα. Θα παλεύουμε για να παίρνουμε τις νίκες. Για να μπορέσουμε να κοιτάξουμε αν μπορέσουμε να ανεβούμε. Για τις 2 αποβολές θα μας σχολιάσεις. Εντάξει, τις 2 αποβολές δεν μπορώ να σχολιάσω, ήμουνα και μακριά. Απ' την άλλη ομάδα, απ' την Άσυρο, η αποβολή που έφαγε νομίζω ήταν δίκαια γιατί το χτύπησε εκτός φάσης. Αλλά όσο αφορά τη δικιά μας αποβολή, νομίζω πως ήταν δικαιολόγητη. Και εφόσον έδωσε την κόκκινη κάρτα, πιστεύω τζάμπα πήγε διαμαρτυρήθηκε και τζάμπα έφαγε την κόκκινη. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια στην ομάδα. Και εγώ ευχαριστώ.
Και εδώ, αγαπητοί τηλεθεατές, ολοκληρώθηκε το σημερινό παιχνίδι στο γήπεδο του Παύλου. Τελικό αποτέλεσμα: Κεραυνός Αγίου Παύλου, Δόξα Σύρου 1-0. Ο Μάκης Καριασαρίδης ήταν στο ρεπορτάζ του σημερινού παιχνιδιού και ο Σπύρος Κόβανος στην κάμερα. Ευχές για ένα χαμένο απόγευμα. Γεια σας. Για την ομάδα του Κεραυνού, Αραβανίδη, θέλουμε και τη δική σου άποψη για τη σημερινή επιτυχία της ομάδας σου, μια που έκανε το πρώτο βήμα για τη συνέχεια. Πες μας πώς είδες το παιχνίδι και τις δύο αποβολές στη συνέχεια οι οποίες. Το παιχνίδι ήταν αφήρωμα από την αρχή. Θέλαμε να το κερδίσουμε πάση θυσία. Καταφέραμε, το κερδίσαμε. Και το μόνο αποτέλεσμα που ήταν νίκη. Τώρα, όσον αφορά τις αποβολές, εγώ πιστεύω ήταν δίκαιες οι αποβολές και από εκεί και πέρα τώρα θα δούμε τι θα γίνει, τι συνέπειες θα έχουμε. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια. Και εγώ ευχαριστώ.